επιτρέψετε για το άγχος μου, πρώτη φορά γίνεται αυτό εκ μέρους μου. Οι κύριοι από εδώ είναι επαγγελματίες στο είδος τους. Λοιπόν, εκ μέρους της Ευξήνου Λέσχης Περιστάσεως και του Δημοτικού Οδείου Κατερίνης, σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Τη σημερινή εκδήλωση τιμάμε την παρουσία του Δήμαρχου Κατερίνης, ο κ. Γιάννης Δούμος, ο Αντιδήμαρχος Παιδείας Αθλητισμού και Δημοτικού Οδείου Κατερίνης, ο κ. Γιώργος Κουκαβίδης, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ, κ. Σάββας Σοφίδης, οι οποίοι κάλυψαν και τις δαπάνες της σημερινής εκδήλωσης. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, πάντα έτσι κοντά στον πολιτισμό, στην παράδοση. Επίσης, αναφέρουμε για το οδείο, το ιστορικό οδείο της πόλης μας, για πρώτη φορά από ό,τι μου έχουν πει, και η σημερινή διοίκηση προχώρησε στη δημιουργία τμήματων παραδοσιακής μουσικής, καθώς και τμήμα εκμάθησης ποντιακής λύρας. Ευχόμαστε πάντοτε έτσι, τέτοιες κινήσεις να γίνονται, γιατί το χρειάζεται η πόλη μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την κυρία Μαλίδου, αν το λέω σωστά, κυρία Φραξία, εκπρόσωπο του κυρίου Δεβελούδη, του βουλευτή από το κόμμα της Νίκης. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να σας παρακαλέσω, αν είναι εύκολο, για τα κινητά σας τηλέφωνα να βάλουμε στην λειτουργία σύγκασης, γιατί θα έχουμε εδώ και προτζέκτορες και οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, να πούμε δύο λογάκια τώρα για τη σημερινή μας ημερίδα που έχει ως θέμα της την ποντιακή μουσική και το τραγούδι, χθες, σήμερα και αύριο. Η ποντιακή μουσική και το τραγούδι αποτελεί έναν εκτίμητο θησαυρό της πολιτιστικής μας κληρονομιάς με βαθιές ρίζες στην ιστορία του πόλου. Από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα, οι ήχοι της ποντιακής μουσικής εκφράζουν τις χαρές, τους πόνους και τις ελπίδες του ποντιακού λαού, διατηρώντας ζωντανές τις μνήμες και τις παραδόσεις. Η ποντιακή μουσική και το τραγούδι υπήρξε ανέκαθεν ένας τρόπος έκφρασης και αντίστασης, θα λέγαμε, ειδικά σε δύσκολες ιστορικές περιόδους. Μέσα από τους στίχους και τις μελωδίες της, οι πόνοι προγονείς μας κατάφεραν να διατηρήσουν την ταυτότητά τους και να μεταδώσουν την ιστορία τους στις επόμενες γενναίες. Σε μια εποχή όπου οι παραδόσεις πολλές φορές κινδυνεύουν να χαθούν, η ποντιακή μουσική και το τραγούδι παραμένουν ζωντανά και ο ρόλος της δικής μας σημερινής γενιάς είναι να το διατηρήσουμε και να τα μεταδώσει, διασφαλίζοντας ότι οι νέοι θα γνωρίσουν τις αξίες και τις παραδόσεις που έχουν περάσει από τους προγόνους τους. Η ποντιακή μουσική δεν είναι απλώς ένας φολκλωρικός θησαυρός, αλλά μια ζωντανή τέχνη που εξελίσσεται συνεχώς, ανακλώντας τις σύγχρονες τάσεις, ενώ παραμένει πιστή στις ρίζες της. Αυτή η μερίδα είναι μια ευκαιρία να ανακαλύψουμε και να απολαύσουμε την ποντιακή μουσική, να συνειδητοποιήσουμε τη σημασία της στον πολιτισμό μας και να την προβάλλουμε σε όλους, αναγνωρίζοντας τη δύναμη της μουσικής να ενώνει και να εμπνέει. Θα σας παρουσιάσω τώρα τους ομιλητές μας, μια γρήγορη παρουσίαση. Ο κύριος που είναι με τα γυαλιά εδώ, ο κύριος Τσεκούρας, ο Γιάννης, μας έχει έρθει από την Αθήνα και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μουσικολόγος, ανθρωπολόγος, ερευνητής στο ΕΚΠΑ, στο Πανεπιστήμιο Καποδιστριακό Συνό Αθηνών. Ο κύριος Γιάννης Αναστής, που κάθεται εκ αριστερών του κυρίου Τσεκούρα, είναι γνωστός σε όσους έχουν ασχοληθεί λιγάκι και με την ποντιακή μουσική. Μουσικός και ψήφιος διδάκτορας του ΜΕΤ στο ΠΑΜΑΚ, στο δικό μας της Μακεδονίας. Διδάσκει, έχουμε τη χαρά και την τύχη να τον έχουμε στο Μουσικό Σχολείο Κατερίνης για δεύτερη χρονιά, διδάσκει ποντιακή λύρα. Ο Κώστας ο Καρακασίδης, με κοιτάει λίγο περίεργα, είναι διαχειριστής της σελίδας Ποντιακός Στίχος. Είναι ένα εργαλείο το οποίο, η προσωπική μου άποψη είναι ότι έχει βοηθήσει πάρα πολύ όλους όσους έχουν ασχοληθεί με τη μουσική, αλλά ειδικότερα για τον στίχο. Μπορούμε να βρούμε λέξεις, στίχους, τραγούδια, αναλύσεις αυτών και πολλά άλλα. Πράγματι έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά ο Κώστας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην άκρη, δεν ξέρω αν χρειάζεται συστάσεις, ο κύριος Ιωαννίδης Γιώργος, καλλιτέχνης, τραγουδιστής, γνωστός Πάσης, έτσι. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τέσσερις που μπήκαν σε διαδικασία να έρθουν σήμερα εδώ μαζί μας και να πούμε δύο πραγματάκια γύρω από τη θυματολογία που έχουμε επιλέξει.
Πρώτος ομιλητής θα είναι ο κύριος Τσεκούρας. Δώστε μου ένα λεπτάκι λίγο. Η τεχνολογία τρέχει, ξέρουμε όλοι, έτσι. Να πούμε δύο λόγια για τον κύριο Τσεκούρα. Λοιπόν, ο Γιάννης Τσεκούρας είναι διδάκτορας μουσικολογίας με ειδίκευση στην ανθρωπολογία της μουσικής του Πανεπιστημίου του Ιλινόι, Αμέρικα. Οκ. Να μιλήσουμε και λίγο έτσι τη γλώσσα μας. Επί της παρούσης κατέχει θέση μεταδιδακτορικού ερευνητή στο Εργαστήριο Εθνομουσικολογίας και Πολιτισμικής Ανθρωπολογίας του Τμήματος Μουσικών Σπουδών στο ΕΚΠΑ, καθώς επίσης και θέση διδάσκοντας στη Σχολή Μουσικής του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος κτλ. Το επιστημονικό του, τα επιστημονικά του ενδιαφέροντα εστιάζονται στη σχέση μεταξύ μουσικής, συλλογικής μνήμης και ταυτότητας. Η κυρίως έρευνα που αφορά τη φωνητικότητα της ποντιακής υποκειμενικότητας στο διαλογικό τραγούδι του ποντιακού μουχαπετιού. Προσέξτε λίγο. Ο κύριος αυτός δεν είναι πόντιος, αλλά έχει κάνει διδακτορικό στο ποντιακό μουχαπέτι. Νομίζω ότι χρειάζεται να χειροκρότημα να τον ενθαρρύνουμε λιγάκι. Είναι άξιος και χορευτής, και δηλώσει και χορευτής. Ο λόγος στον κύριο Τσεκούρα. Έτσι ανοίγει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Ευχαριστώ πολύ για τα θερμά λόγια. Θα ξεκινήσω να σας μιλάω για τα αμπελοχώρατα των παππούδων σας. Δηλαδή για το ποντιακό μουχαπέτι. Έτσι. Λοιπόν, έχω ένα PowerPoint το οποίο είναι απλά και μόνο. Τι μου δείχνει τώρα? Δεν έχουμε τέτοιο. Τι πάτησε? Όπως βλέπετε, το διδακτορικό δεν βοηθάει και πολύ σε μερικά πράγματα. Ναι, εγώ έχω μάθει. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Γενικά μιλώντας, η διαχρονικότητα του πολιτισμού, το αν και πώς δηλαδή συγκεκριμένα πολιτισμικά στοιχεία, εδώ η μουσική, διέρχονται του χρόνου αποκτώντας διαγενεατική και υπεροργανική υπόσταση, η διαχρονικότητα λοιπόν του πολιτισμού, γενικά μιλώντας, εξετάζεται σε σχέση με δύο γνωστικά πεδία, την ιστορία και τη συλλογική μνήμη. Η ιστορία εξετάζει πώς ο πολιτισμός αλλάζει. Η συλλογική μνήμη επικεντρώνεται, εστιάζει, σε ό,τι εμφανίζεται να μένει ίδιο. Η παρούσα ομιλία... Συγγνώμη. Τι κάνω? Όχι, καλά. Η παρούσα ομιλία αφορά το δεύτερο πεδίο, αυτό της συλλογικής μνήμης και το πώς αυτή καλλιεργείται στο ποντιακό μουχαμπέτι. Η συλλογική μνήμη στις κοινωνικές επιστήμες εξετάζεται πλέον ως ένα πολυδιάστατο σύνολο και πλέγμα λόγων και πρακτικών, το οποίο συνίσταται τελικά στην επίγνωση της παρουσίας του παρελθόντος. Η συλλογική μνήμη δηλαδή δεν αφορά πλέον μόνο αφηγηματική συνοχή, διηγήσεις που ενώνουν παρόν και παρελθόν, αλλά ενέχει διακειμενικότητα, το διάλογο μεταξύ διαφορετικών κειμένων, και πολυαισθητηριακότητα. Και εδώ μια βιβλιογραφία για να δείτε από κατά σκούφια μου και για να κάνω και φιγούρα. Πώς μπορούμε λοιπόν να ανιχνεύσουμε την επίγνωση της παρουσίας του παρελθόντος του πόντου, 100 και πλέον χρόνια από την ελοζάνη επισφράγιση της γενοκτονικής αποανάμειξης των πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με ποιους τρόπους είναι ο πόντος αλυσμόνητος? Με την προσφυγική γενιά να έχει παρέλθει, πώς αναπληρώνεται η απώλεια της προφορικότητας της μαρτυρίας? Η παρούσα ομιλία επιχειρεί να δώσει κάποιες απαντήσεις μέσα από μία ανάλυση της μνήμης στην πρακτική μουσικοπλοκή γνωστή ως μουχαμπέτι. Η ομιλία βασίζεται σε μακρά επιτόπια έρευνα, παράγωγο της οποίας είναι μία διατριβή και μία σειρά δημοσιεύσεων. Επίσης, η ομιλία αποτελεί μία παραλλαγή μιας εισήγησης που έκανε σε διεθνές συνέδριο πρόσφατα. Παρ' όλα αυτά και για λόγους που θα φανούν, πιστεύω, στη συνέχεια, δεν θεωρώ τον εαυτό μου επουδενή αυθεντία στο μουχαμπέτι. Στην παρούσα ομιλία υποστηρίζω ότι σύγχρονοι πόντιοι, μέσα από το διαλογικό τραγούδι του ποντιακού μουχαμπετιού, βιώνουν τη μνήμη του πόντου.
αναμιμνίσκοντας κατά την αριστοτελική έννοια, δηλαδή μιμητικά ανασυναρμολογώντας την ποντιακή μεταμνήμη. Αυτές οι διεργασίες οικοδομούν συναισθήματα διαχρονικής συνέχειας, ενοποιώντας τη διαδικαστική, γνωσιακή και επεισοδιακή, κατά Μπερσόν, μνήμη, σε κοινές συναισθηματικές δομήσεις και ρευστοποιώντας έτσι την αναλυτική διάκριση μεταξύ μεταμνήμης και πολιτισμικής μνήμης. Έτσι, πολύ μνήμη για να μην ξεχνιόμαστε. Έτσι. Οπότε, οι όροι Μουχαμπέτη και Παρακάθη χρησιμοποιούνται σήμερα σχεδόν ως συνώνυμα και τα ζητήματα ορολογίας, άμα θέλετε, τα συζητάμε μετά. Ξέρω ότι υπάρχει διάσταση περί αυτού. Χρησιμοποιούνται σχεδόν ως συνώνυμα για να περιγράψουν ένα συμπόσιο. Μια κοινωνική συνέβρεση, η οποία χαρακτηρίζεται από συζήτηση φιλίας, γι' αυτό και ο οθωμανικός όρος Μουχαμπέτ, και η οποία ιδανικά κορυφώνεται σε εκστασιακό διαλογικό τραγούδι. Η προσδοκία είναι δηλαδή η αβίαστη ανάδυση του τραγουδιού μέσα από τη συμποσιακή συζήτηση φιλίας, όταν το συναίσθημα επικρατεί και η επικοινωνία μεταξύ των συνδετημόνων δεν χωράει πια στον πεζό κυριολεκτικό λόγο. Ως έκφραση συναισθηματικής υποκειμενικότητας, το βέλτιστο Μουχαμπέτη περιγράφεται συχνά ως ψυχοθεραπευτική εξωτερήκευση δομικού για τον εαυτό πόνο και υπαρξιακής νοσταλγίας στα ποντιακά αρωθυμία. Στη βέλτιστη αυτή εκδοχή, το ποντιακό Μουχαμπέτη συντίθεται σε ένα διάλογο πόνου, επιτελέσεις ενσυναίσθησης. Ο καθένας δηλαδή τραγουδάει τον πόνο του. Πώς συνδέονται όμως όλα αυτά με τη συλλογική μνήμη? Η πιο προφανής απάντηση βρίσκεται στην παραδοσιακή ταυτότητα του ρεπερτορίου και του μουσικού ποιητικού ύφους. Το ρεπερτόριο είτε πρέπει να έχει έρθει από τον πόντο, είτε να έχει δημιουργηθεί σε συνάφεια των υφών του πόντου. Η μουστική συνίσταται σε μία τραγουδιστική ανταλλαγή δίστιχων, σε ομοιοκατάληπτο ιαμβικό 15σύλλαβο, τα οποία συνδυάζονται κατά βούληση με τους σκοπούς μιας ποντιακής λύρας. Οι σκοποί είναι συχνότερα σε πεντάσιμο μουσικό μέτρο, όχι απόλυτα βέβαια, προς αναλογία του ιάμβου και διάρκειας 8 μουσικών μέτρων, οργανωμένη σε 2 ισομίκεις φράσεις, μία για κάθε επαναλαμβανόμενο ημιστίχιο. Η μουσική μορφή είναι είτε στροφική είτε διμερής ασματική, με έκταση συνήθως μεταξύ μιας τρίτης και μιας έκτης. Τέλος, η ποντιακή λύρα παίζεται σε διπλοχορδία, με κυρίαρχες χρειές, την παράλληλη πολυφωνία σε καθαρές τέταρτες και τη μελωδία με κινούμενο ισοκράτη. Και ξέρω ότι εδώ με αυτά τα χαρακτηριστικά γενικολογώ, οπότε μιλάμε κι άλλο μετά. Φαίνεται αυτό που βλέπω εγώ εδώ πέρα ή έχουμε μείνει στο χώρο. Η συνέχεια του παραδοσιακού ύφους ορίζει αυτό που λέμε διαδικαστική μνήμη, το πώς θυμόμαστε, κατά Μπερσόν. Αλλά η μνήμη οικοδομείται περαιτέρω και ως γνωσιακή, τι θυμόμαστε, γνωσιακή μνήμη του πόντου, μέσα από τις θεματικές της ποίησης, τις ποιητικές εικόνες και μεταφορές και τους σκοπούς. Συγκεκριμένα δύστιχα, κάποια, όχι όλα, παραπέμπουν σε αναπαραστάσεις του βίου των Ελλήνων του πόντου πριν το 1922 σε συγκεκριμένες τοπικότητες. Πρόκειται για συγκείμενα της ποίησης. Γνώση που πλαισιώνει το τραγούδι και η οποία εγείρεται συνειρμικά μέσα από το στίχο. Για παράδειγμα, ένα από τα αγαπημένα μου δύστιχα, έχω προσωπικό κόλλημα με αυτό το δύστιχο, το οποίο το πρωτάκουσα σε Μουχαμπέτη στη Νέα Σάντα Κιλκής. Σπεδάμουν τα φύλλα στέμορφα, εξήγανε σοχόμαν, εδεύαν τα νεότητα και εγώ περμένω ακόμα. Και εφόσον είστε πόντιοι, δεν το μεταφράζω, πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Η εικόνα του απογεμνωμένου σφενδάμου συνθέτει μεταφορικά το πέρασμα του βίου. Έτσι. Να, ένας σφένδαμος δεν είναι από τον πόντο, αυτός είναι από το Βερμόντ, δεν μπορούσα να βρω άλλο. Έτσι. Αυτό που δεν είναι προφανές είναι ότι το δύστιχο ανήκει στο ρεπερτόριο των γυναικών της ορεινής Σάντα στον πόντο. Η αναγνώριση της καταγωγής του δύστιχου παραπέμπει σε μία σειρά αναπαραστάσεων για τη ζωή στη Σάντα πριν το 1922. Η Σάντα, βρισκόμενη στα 2.000 μέτρα υψόμετρο, είχε περιορισμένες παραγωγικές πηγές, ειδικά μετά την παρακμή των μεταλλίων της Αργυρούπολης, τα οποία ήταν και ο κύριος λόγος κατοίκησης της ορεινής περιοχής κατά το Σαμουηλίδη. Οι κάτοικοι της Σάντας λοιπόν κατέφευγαν στη μετανάστευση. Όπως και σε άλλες ορεινές κοινότητες της ύστερης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι γυναίκες παρέμεναν στο χωριό φροντίζοντας περιουσία και παιδιά και οι άντρες μετανάστευαν επί το προκειμένο στη Ρωσική Αυτοκρατορία. Η οικογένεια επιβίωνε με εμβάσματα. Τα ανδρόγυνα έσμιγαν αραιά όταν επέστρεφε ο ξενιτεμένος σύζυγος. Το δύστιχο δηλώνει τη συνειδητοποίηση της μοναξιάς της γυναίκας της Σάντας ως συνθήκη ζωής. Διαμεσολαβεί δηλαδή μια ιδιαίτερη επίγνωση παρέλευσης του βίου. Δεν είναι απλά ότι τα νιάτα πέρασαν, η παρέλευσή τους έχει σημαδευτεί από τη συνεχή προσμονή της επιστροφής του ξενιτεμένου.
Οι Μουχαμπετλίδες μάλλον, έσπευσαν να μου τα εξηγήσουν όλα αυτά λεπτομερώς. Επίσης, προχωρούν συχνά σε ευρύτερες κατηγοριοποίησεις του ρεπερτορίου βάσει τέτοιων αφηγήσεων, συνδέοντας ποιητικές θεματικές με τοπικότητες. Έτσι, τα περισσότερα δύστιχα για την ξενιτιά αναγνωρίζονται ως προερχόμενα από τη Σάντα, χωρίς αναγκαστικά αυτές αποδείξεις, και για παρόμοιους λόγους, τα περισσότερα δύστιχα ερωτικής χαρμολύπης και λυρισμού της φύσης περιγράφονται ως ερχόμενα από τη Ματσούκα. Αυτές οι αναμνήσεις των αφηγήσεων μνήμης οδηγούν σε ευρύτερους λόγους ταυτότητας. Έτσι, συνομιλητές, δηλαδή άνθρωποι που κάνουν μουχαμπέτη μαζί μου και μιλάγαν γι' αυτά, μου εξήγησαν ότι η ζωή στη Σάντα ήταν δύσκολη, αποτέλεσμα του ορεινού τοπίου, όπως και ήδη διαπίστωσαν οι διεισόμασοι στα προσκυνήματα μνήμης στον Πόντο. Ακολούθως, οι Σαντέτες, οι κάτοικοι, ένα και αυτοί με το τοπίο, περιγράφονται ως άνθρωποι αυστηρών ηθών, ακέραιοι, μαχητικοί και σκληροί, έτοιμοι να θυσιαστούν για την πατρίδα, γι' αυτό και το Αντάρτικο και η καταστροφή της Σάντας το 1921. Το μουσικό ύφος επίσης συχνά ερμηνεύεται σύμφωνα με τέτοιες αναπαραστάσεις, έτσι σκοποί που δομούνται στην αυξημένη Δευτέρα, δηλαδή σε τετράχορδο χιτζάζ, μινόρε ή χρωματικού γένους, εξαρτάται τι ορολογία χρησιμοποιείται κάθε φορά, και σκοποί οι οποίοι είναι αργού τέμπο, μαρκά της άρθρωσης και παριστημένων μετρικών σχηματισμών, αναγνωρίζονται ως θρηνητικού χαρακτήρα και έτσι καταλληλότεροι για την απόδοση του βεβαρημένου από τον πόνο της ξενιτιάς αντέτικου ρεπερτορίου. Ενώ σκοπεί διατομικής τροπικότητας, μικρότερης έκτασης, γρηγορότερου τέμπο, με τονισμένες άρσεις και λεγκάτη άρθρωση, συνδέονται με την ερωτική χαρμολύπη της Ματσούκας. Όλες οι παραπάνω αναπαραστάσεις συνεισφέρουν στην εκφραστική δυναμική του ρεπερτορίου. Ο συνειρμικός συμβολισμός της ζωής των Πόντο προσδίδει στο ρεπερτόριο συναισθηματικό κεφάλαιο. Οι σκοποί και οι στίχοι που διαμεσολαβούν συνειρμικά τη ζωή στον Πόντο αναγνωρίζονται ως φέροντες ένα ιδιαίτερο συναισθηματικό φορτίο, ακριβώς επειδή όντας δημιουργήματα της τραυματισμένης προσφυγικής γενιάς συνηγούν τον πόνο της. Η αναγνώριση της προσφυγικής μητρότητας ή πατρότητας, αν θέλετε, του ρεπερτορίου συνεπάγεται μία αναγνώρισή του ως συναφούς, οπότε και σημειωτικού των συναισθημάτων των προσφύγων. Έτσι, δύστιχα και σκοποί θεωρείται ότι εγκολπώνονται, συνοψίζουν και ενισχύουν το προσφυγικό πόνο, λειτουργώντας ως κάψουλες συναισθηματικής μνήμης. Οπότε και αυξημένης εκφραστικής δυναμικής. Οι συνειρμοί πόνου της γυναίκας της Σάντας, από το παράδειγμά μας, καθιστούν το στιχάκι ιδιαίτερα πονεμένο, άρα και εκφραστικά ισχυρό. Το δύστιχο δηλαδή λειτουργεί ως συναισθηματική παραπομπή, emotional citation κατά Berland, και επομένως και ως αλληγορία, κατά Κάβουρα, των συναισθημάτων του συνδεδημόνα. Μεταφορική και κωδικοποιημένη έκφραση του προσωπικού άβατο, αυτών που νιώθουμε, μα διαφεύγουν των λέξεων. Όλα τα παραπάνω δεν αποτελούν για τους τακτικούς μουχαμπετλίδες ένα είδος αφηρημένης γνώσης. Όλοι οι συνομιλητές πεδίου συνδέουν τις παραπάνω συμπυκνώσεις νοημάτων με εμπειρίες επιτέλεσης διαλογικού τραγουδιού από αγαπημένα πρόσωπα. Γονείς, παππούδες και γιαγιάδες, συγγενείς και φίλους, των οποίων το τραγούδι έχουν ζήσει γύρω από το τραπέζι. Το συναισθηματικό κεφάλαιο των αφηγημάτων συλλογικής μνήμης ενοποιείται με την ανάπτυξη των επεισοδίων αυτών. Η συλλογική μνήμη προσωποποιείται και η προσωπική μνήμη συλλογικοποιείται. Όλες αυτές οι συμπυκνώσεις νοημάτων, εμπειριών, συνδηλώσεων, προσωπικών και συλλογικών συγκείμενων εκφράζονται στο λόγο των συνομιλητών πεδίου, των μουχαμπετλίδων δηλαδή με τους οποίους δούλεψα, με τον πολυπίπεδο όρο βίωμα. Εμπειρίες ζωής οι οποίες είναι μορφοποιητικές για το υποκείμενο. Τα επεισόδια εξαιρετικής τραγουδιστικής επιτέλεσης, αυτό που θυμούνται δηλαδή να κάνει ο παππούς τους τραγουδώντας, είναι φορείς βιωμάτων και γι' αυτό και βιώματα τα ίδια. Οι στιγμές έκφρασης των βιωμάτων των αγαπημένων προσώπων δηλαδή, προβάλλουν ως βιώματα για τους προσλαμβάνοντες, ορίζοντας έναν ορμαθό, μία λυσίδα συγκίνησης από μουχαμπετλή σε μουχαμπετλή και από γενιά σε γενιά όλο το δρόμο μέχρι τον Πόντο. Ο Πόντος παραμένει τελικά αλυσμόνητος, γιατί είναι αλυσμόνητες οι επιτελέσεις της νοσταλγίας του. Έτσι προβάλλει ένα τέταρτο είδος μνήμης στην τριάδα του Μπερσόν, αυτό της συναισθηματικής, η οποία ενοποιεί τις άλλες τρεις, γνωσιακή, διαδικαστική και επεισοδιακή, στην ίδια εμπειρία. Συνοψίζοντας τη σύντομη αυτή και λειψή ανάλυση, η μουσικοπλοκή των εκστατικών μουχαμπετιών προσφέρει εμπειρία διαγενεατικής συναισθηματικότητας, οικοδομώντας δομές συναισθήματος, συνέχειες ενός συναισθηματικού είναι, το οποίο ορίζει τη συλλογική ταυτότητα. Οι δομές συναισθήματος, στιγμαία αλλά κοσμογονικά, ορίζουν έναν χρονοτόπο κατά Μπακτίν, μία αφηγηματική σύμπτυξη μεταξύ του εδώ και του εκεί, του τώρα και του τότε, της Ελλάδος και του Πόντου.
Ακολούθως, η επίγνωση της παρουσίας του πόντου ως παρελθόντος εκφαίνεται ως απουσία αυτού και τα συναισθήματα επίγνωσης αυτής της απουσίας ως μεταμνήμη, μιμητική ανασυναμολόγηση των λόγων απώλειας και νοσταλγίας της προσφυγικής γενιάς. Ολοκληρώνω με δύο ανοιχτές παρατηρήσεις προς συζήτηση. Πρώτον, το ρεπερτόριο του Μοχαμπετιού δεν προσδιορίζεται αποκλειστικά και μόνο από την προφορική μνήμη, τα επεισόδια επιτέλεσης. Η πρακτική δεν υπάρχει σε απομόνωση από άλλους λόγους και πρακτικές, όπως λαογραφικές και ιστορικές δημοσιεύσεις. Σίγουρα δεν είναι ανεπηρέαστη από άλλες μουσικές διαμεσολαβήσεις. Στο παρελθόν το ραδιόφωνο, διαχρονικά εμπορικές ηχογραφήσεις, σήμερα βίντεο που αθρώα διακινούνται στο διαδίκτυο. Το δύστιχο που παρουσιάστηκε εδώ ως παράδειγμα έχει δημοσιευθεί και στο βιβλίο της Τσακμακίδου Κωτίδο, μου φαίνεται, μπορεί να κάνω λάθος αυτό, και κάποιοι συνομιλητές το έμαθαν από εκεί. Το Μοχαμπέτι δεν υφίσταται σε αποκομμένο χώρο και χρόνο, αποτελεί όμως μια φώνηση της μνήμης. Ορίζει διευρυμένες προφορικότητες κατά όνγκ, δίνοντας προφορικότητα στο γραπτό λόγο και μουσικοποιώντας τον με χαρακτηριστικά διαλογικό τρόπο. Πρόκειται ουσιαστικά για μια αντιστροφή της προθύστερης διαδρομής από τον προφορικό στο γραπτό και το διαμεσολαβημένο. Τώρα έχουμε από το διαμεσολαβημένο και το γραπτό στο προφορικό. Η επιτέλεση δίνει φωνή και ιδιολεκτικά ως ηχητική εμπειρία στην καταγεγραμμένη μνήμη. Αυτή η διαπίστωση εγείρει ερωτήματα για την επιλεκτικότητα της μνήμης του Μοχαμπέτι, έλεγε για τη σύνδεσή του και των φορέων του με ευρύτερες διαδικασίες δημόσιας μνήμης και ιστορίας. Δεύτερον, και άμεσα σχετιζόμενο, η συναισθηματική μνήμη ρευστοποιεί τη διάκριση μεταξύ μεταμνήμης και πολιτισμικής μνήμης. Αν το Μοχαμπέτι αξιολογείται ως διαμεσολάβηση της έκφρασης του πόνου της προσφυγικής γενιάς και ως φωνητική ανάμνηση του λόγου μνήμης της, τότε επεκτείνει διαγενεατικά τη μεταμνήμη στη τρίτη και τέταρτη γενιά προσφύγων. Πώς ακριβώς διαφοροποιείται λοιπόν η μεταμνήμη από την πολιτισμική μνήμη? Μήπως εκεί είναι που μπορεί να τοποθετηθεί η παράδοση ως πολιτισμική μνήμη η οποία οικοδομεί μεταμνήμη? Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσεκούρα για την αναλυτικότερη τοποθέτηση που έχει για το Μοχαμπέτι. Θεωρώ ότι όλοι εσείς ήσασταν κάποια στιγμή σε κάποια από αυτά τα Μοχαμπέτια. Πάμε τώρα στον κύριο Τσανασίδη, ο οποίος είναι αυτός που οργανώνει σωστά Μοχαμπέτια. Έτσι δεν είναι, Γιάννη? Είναι ο βασικός. Ναι. Ο Λιράζης, τα Μοχαμπέτια που ήσουν, γιατί έχω σημειώσει εδώ, ότι δεν ήσουν αφεντή, αλλά βλέπω τα λες, η έκφραση είναι από το Τσίπρο το πολύ, μάλιστα. Πάμε με το Τσίπρο του Συνοδεύει. Λοιπόν, ο Γιάννης Ανασίδης, πέρα από το ότι είναι, είπαμε, στο Μουσικό Σχολείο Κατερίνης, ο καθηγητής της Ποντιακής Μουσικής, Ποντιακής Λύρας, θα πούμε ότι κατάγεται από την Ράχη Ιβέριας, ξεκίνησε σε ηλικία 9 ετών να ασχολείται με την Ποντιακή Λύρα. Είναι απόφοιτος του τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και του τμήματος Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Στην παραδοσιακή κατεύθυνση με ειδίκευση Λύρα του Πόντου. Επίσης είναι κάτοχος διπλώματος του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Σπουδών Μουσικές Τέχνες στην κατεύθυνση Ελληνικές Μουσικές Παραδόσεις τμήματος Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης και υποψήφιος διδάκτορας του ίδιου τμήματος. Το 2015 κυκλοφόρησε η πρώτη δισκογραφική του δουλειά με τίτλο «Το Μεκατήρι». Το 2017 η δεύτερη «Εγώ είμαι Πετραγώδεσα» στα πλαίσια της πτυχιακής του εργασίας και το 2019 η τρίτη «Το Ξαρέας Αμάραντα». Από το 2020 έως το 2023 επιμελήθηκε μια μουσική με τίτλο «Κιμιγιάν» με επανεκτελέσεις παραδοσιακών σκοπών και συμμετοχή πολλών αξιόλογων καλλιτεχνών. Από το 20 συμμετέχει σε ένα δισκογραφικό εγχείρημα με τίτλο «Συμπαλαιών τη Στράτα» που αφορά την καταγραφή ποντίων τραγουδιστών της τρίτης προσφυγικής γενιάς. Το 2024 παρουσιάστηκε η νέα του δισκογραφική δουλειά «Τσεγάψ τα Τσεγάψ τα Χαβεσλούκια» με το Στάθη Τσαϊρίδη και μια δεύτερη με τίτλο «Λευτοκάρια».
μαζί με την Ατάσα Τσακυρίδου και τον Ιάκωβο Μωυσίδη. Το 2021 κυκλοφόρησε από την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών στο Αρχείο Πόντου το παράρτημα 41 του Γιάννη Τζανασίδη, στο οποίο παρουσιάζονται δύο θεματικές ενότητες που φέρνουν τους τίτλους «Η μουσική του Πόντου», το πρώτο, και το δεύτερο «Οι λιράριδες του Πόντου», και το 2022 το παράρτημα 45 με τίτλο «Πόντιοι λιράριδες γεννημένοι από το 1920 έως το 1945». Πρόκειται για δύο αυτοτελείς μελέτες που η δεύτερη έρχεται να συμπληρώσει την πρώτη. Έχει εργαστεί ως καθηγητής ποντιακής λύρας στο Μουσικό Σχολείο Βέρειας, πριν έρθει στην Κατερίνη, δράμας, Καστοριάς, και τον έχουμε τα τελευταία χρόνια εδώ σε εμάς στην πόλη μας. Ως ακαδημαϊκός υπότροφος στη βαθμίδα του λέκτορα στο τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης στην εντίκευση Λύρα του Πόντου. Καιρός να σας απολαύσουμε, κύριε Τζανασίδη. Κουράστηκα, κύριε και τι άπωστο είπα. Καλώς όρισες. Ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε και γενικά είναι πολύ, πολύ ωραίο το να μπορούμε να απευθυνόμαστε σε κοινό και να θέτουμε προβληματισμούς που και εμάς τους ίδιους μας απασχολούν. Και θα πω κατευθείαν στο θέμα. Αρχικά να ξεκαθαρίσω πως το θέμα της διδακτορικής μου διατριβής σχετίζεται με το δημοτικό τραγούδι και αντιμετωπίζει το δημοτικό τραγούδι του Πόντου δημιουργικά. Δηλαδή, ουσιαστικά αφορά τη μελοποίηση δημοτικών τραγουδιών. Τα τελευταία 4 χρόνια η έρευνα προχώρησε αρκετά βαθιά ώστε να μπορέσω να εντοπίσω όλες αυτές τις πηγές που σχετίζονται με το δημοτικό τραγούδι και σήμερα αποφάσισα να εκθέσω ένα γνωστό σε όλους μας ποντιακό τραγούδι, αυτό του Έτερου και της Λιγερής, που για όποιον δεν ξέρει την ιστορία του θα την αναλύσω σε πολύ λίγο. Ουσιαστικά θα προσπαθήσω να προβληματίσω και να αναστοχαστούμε όλοι μαζί γενικά για το πώς έφτασαν αυτά τα τραγούδια και ακούγονται κατά αυτόν τον τρόπο στις μέρες μας, ξεκίνησαν έτσι, πότε καταγράφηκαν, χρησιμοποιώντας το συγκεκριμένο παράδειγμα του Έτερου και της Λιγερής. Για αυτούς λοιπόν που δεν γνωρίζουν το συγκεκριμένο τραγούδι, ο Έτερος είναι ο συνοδοιπόρος και θέλω να βάλω και τον κύριο Κωνσταντίνο Καρακασίδη να με διορθώνει για πραγματάκια που ίσως μου ξεφεύγουν. Είναι ο σύντροφος, ο συνοδοιπόρος, ο συμπορευτής, ας το πούμε έτσι, και η Λιγερή είναι η λιγερόκορμη, η όμορφη, ας πούμε, το αντιλαμβάνομαι κάπως έτσι. Το story είναι προσπαθεί να περάσει το ποτάμι απέναντι και ο Έτερος διεκδικεί το αντίκρισμά του για να βοηθήσει τη Λιγερή να περάσει το ποτάμι. Εφόσον ο ίδιος μπορεί να περάσει το ποτάμι, η Λιγερή του προσφέρει υλικά αγαθά, όπως το βραχιόλι της, τη ζυπούνα της, το μέρος από τη φορεσιά της. Αυτός γυρνάει και τη λέει ότι να τα κάνω τι, μου είναι άχρηστα, εγώ άλλο πράγμα θέλω, άλλο πραγματάζει, άλλο πράγμα θέλει αυτός. Ουσιαστικά διεκδικεί κατά κάποιο τρόπο, μάλλον μπορούμε να καταλάβουμε όλοι, έστω την αγάπη της, ας το πούμε έτσι. Εν τέλει, το τραγούδι που έχει φτάσει στις μέρες μας σήμερα, την περνάει απέναντι από το ποτάμι και στο τέλος του ρίχνει το άκυρο, να το λέμε για να καταλαβαίνόμαστε. Τελικά δεν του δίνει τίποτα. Άρα έχει πετύχει το στόχο της. Λοιπόν, ξεκινάω από την πρώτη καταγραφή αυτού του κομματιού, η οποία είναι πολύ παλαιότερη μάλλον από αυτό που θα φανταζόμαστε. Ο Κωνσταντίνος Ξανθόπουλος το 1849, στο έργο του Άσματα των περιτραπεζούνταν χωρίων, στο Φιλολογικό Συνέκδημο, ένα περιοδικό που εκδίδεται στην Αθήνα, μας παρουσιάζει την πρώτη καταγραφή αυτού του τραγουδιού. Ουσιαστικά, έχοντας πάρει την εκδοχή του τραγουδιού με τη σημερινή του μορφή, που όπου και αν ανατρέξετε μπορείτε να την βρείτε αν δεν την ξέρετε, έχω υπογραμμίσει τα σημεία τα οποία φαίνονται μεγάλες διαφορές, οι οποίες, ας πούμε, εγώ είτε τις συνάντησα πρώτη φορά, είτε μπορεί να είναι εμβόλυμες και να κάνω και την εξής σημείωση, πως ας προβληματιστούμε για το αν αυτά τα τραγούδια καταγράφησαν από τα σωστά άτομα, για το αν αυτά τα τραγούδια καταγράφησαν από τα σωστά άτομα, για το αν μπήκαν μετέπειτα άνθρωποι στις επόμενες καταγραφές και βάλαν ή βγάλαν στίχους αναλόγως πώς το θεωρούσαν καλύτερο το τραγούδι και πιο όμορφο. Όπως και να έχει,
Το σημερινό τραγούδι, έτερον και λιγερή πάνω λένε των ποταμών. Και λέει ο δεύτερος στίχος, έβρανε θολών ποτάμ και θολών και απέρνιστον. Δεν υπάρχει αυτό στη σημερινή εκδοχή του τραγουδιού, πρώτη φορά το βλέπω εδώ πέρα. Όπως επίσης και στη δεύτερη, στον πέμπτο στίχο, ασοσέρ επέρπαξε, την περνάει κατευθείαν απέναντι, δηλαδή από τον πέμπτο στίχο την έχει περάσει ήδη απέναντι από το ποτάμι, πέραν ποταμού έσυρεν. Και εκεί πέρα ουσιαστικά μένουν σε κάποιες λέξεις. Εκεί πέρα ομάλια είναι, πάμε εκεί και δίωσε. Εκεί πέρα ορμίτσια είναι, πάμε εκεί και δίωσε. Εκεί πέρα οσπίτια είναι, πάμε εκεί και δίωσε. Εκεί πέρα λιβάδια είναι, πάμε εκεί και δίωσε. Άρα το θέμα του τραγουδιού του συγκεκριμένου είναι ότι αφού την πέρασε γρήγορα, δεν έγινε κάποια συνδιαλλαγή όπως γίνεται στο σημερινή εκδοχή του τραγουδιού. Διαπραγματευόμαστε το πού θα πάει να του δώσει αυτό που είναι να του δώσει. Και φτάνουμε στα χορόπα. Και μένω στον τελευταίο στίχο που λέει «Σκυλίτσα μου λαγωνίτσα, απέμπρουν πάρτε τον». Κύριε Κώστα, μπορείτε να με βοηθήσετε, γιατί εγώ δεν... Σκυλάκια μου και λαγωνικά μου, αυτό ήταν το λαγωνίτσα μου, πρώτη φορά το απαντώ. Πάρτε τον από μπροστά μου, δηλαδή... Άρα το τρώει το άκυρο μάλλον. Το άλλο πάρτε τον, διαχρονικά. Ας μείνουμε σε αυτό, ότι το θέμα μας εδώ πέρα είναι πού θα πάμε, πού θα πάνε για να δώσουν αυτό που είναι να του δώσουν και όχι αν θα την περάσουν τέλεια από το ποτάμι απέναντι. 1865, ο Ιωάννης Βαλαβάνης, δημοτικό άσμα Κερασούντος, στο περιοδικό Πανδώρα που εκδίδεται επίσης στην Αθήνα. Ουσιαστικά, υπογραμμίζω το τσιακούλ πεσόν ασέ, άλλο τάγμα τάξομε. Και στη συνέχεια την κόρη ανέπαξεν και πέραν την έφερεν. Τώρα, η Κερασούντα γενικά έχει ένα ιδιαίτερο ιδίωμα για το την έφερε, ας πούμε. Και αυτό έχει εξαιρετικά ιδιαίτερο ιδιώμα, ναι, και αρκετά κοντά στην ελληνική γλώσσα. Είναι πολύ ιδιαίτερο, δεν είχαν εκδείξει σχεδόν καθόλου. Υπάρχουν κάποιες εργασίες, εν καιρό ίσως να βγουν και αυτά θα δούμε, απλά θα εξέπλητε πάρα πολλούς άμα βλέπαμε το πώς μιλούσαν στην Κερασούντα πριν, τότε εκεί στον Ποδοή. Έχει πολύ διαφορετικό. Και μάλιστα λέγεται ότι ήταν και πολύ πιο τραγουδιστική η εκφορά του λόγου. Πώς είναι οι Ιταλοί δηλαδή, πώς έχουν μια πιο τραγουδιστική. Συνεχίζω, την κόρη ανέπαξε και πέραν την έφερε. Τη φιλίαν δεν τάγαμε. Και την έχει περάσει πάλι πολύ γρήγορα απέναντι και μιλάμε για τα λιβάδια και τα ομάλια και έρχομαι στο τέλος που έχουμε 3 στίχους. Έβγα μάνα μου να ειδείς γάιδαρον που έγκασε. Βάλτε τον ανσομαντρίν, δώστε τον κοκκίμελον. Ας να τρωεί, ας να μουργά, λά στην κόρνα λησμονά. Δηλαδή με το να φάει, με το να μου διάλει, μάλλον να μου διάσει. Μπας και απαντάει να ξεχάσει να λησμονήσει την κόρη. Και θέτω έναν προβληματισμό ήδη σε αυτό το σημείο που βρίσκομαι. Το ότι, αν μιλάμε για το 1865, άρα για πόσα χρόνια πριν, γιατί η επόμενη καταγραφή που θα δούμε δεν κρατάει αυτούς τους 3 τελευταίους στίχους και γιατί αυτοί οι στίχοι δεν υπάρχουν στην προηγούμενη καταγραφή. Μήπως ο Βαλαβάνης δεν είδε την προηγούμενη καταγραφή του τραγουδιού? Το αποκλείω, θεωρώ. Ίσως πήρε την εκδοχή αυτού του τραγουδιού από την Κερασούντα και ουσιαστικά το λέγανε με αυτούς τους 3 στίχους. Και έπειτα, μιλώντας για δημοτικό τραγούδι, ουσιαστικά αναφερόμαστε στην ελεύθερη δημιουργία και ελεύθερη αναπαραγωγή όλων αυτών των τραγουδιών. Άρα, ο καθένας είχε το δικαίωμα να βάλει ή να βγάλει. Ξαναλέω, όλα αυτά δεν τα παρουσιάζω ώστε να βρούμε κάτι σωστό ή λάθος, ουσιαστικά να προβληματιστούμε ίσως λίγο περισσότερο. Λοιπόν, το 1870 ο Σάββας Ιωαννίδης, Ιστορία και Στατιστική της Τραπεζούντος και περί ταύτην χώρας, στην Κωνσταντινούπολη εκδίδεται. Ο Σάββας Ιωαννίδης ουσιαστικά γράφει για τη στατιστική της Τραπεζούντας και εκεί μέσα εκθέτει κάποια δημοτικά τραγούδια, γιατί όπως λέει το κεφάλαιο δημοτικά τραγούδια το θεωρεί σημαντικό για την ποντιακή, ας πούμε, παράδοση, όπως τέλος πάντων ορίζεται τότε.
Ναι τσαρκούλι πέρωσε, ναι περνί περνίζωσε. Άρα εδώ βλέπουμε ότι τη ρίχνει άκυρο έτερος τώρα. Τη λέει δεν σε περνάω. Απ' την αρχή. Παίρνει ξόμεν έτερε, το τσαρκούλι βίωσε. Και έρχεται η σημερινή μορφή του τραγουδιού να επιβεβαιώσει αυτό. Παίρνει ξόμεν έτερε, το σταρκούλιαν βίωσε. Τέλος πάντων υπάρχουν και κάποια τυπογραφικά λάθη. Άλλο τάμα τάξομεν, εγώ εισέν περνίζωσε. Παίρνει ξόμεν έτερε, το βρασιάλι βίωσε. Άρα έχουμε μπει στη διαδικασία της... ναι, του παζαριού, ναι, ας το πούμε έτσι. Εδώ πέρα υπογραμμίζω πάλι συνέχεια το ζωνάρ τεσόν ασέν, άλλο τάμα τάξομεν. Αυτή η φράση υπάρχει μέχρι και τη σημερινή εποχή. Την ακούμε και από τον Ευσταθιάδη, την ακούμε και σε κάποιες άλλες καταγραφές που θα ακούσουμε μετά. Επίσης, δώσ' με κόρην τέταξες, τη φιλίαν τετάραμε. Ωραία. Και καταλήγουν πάλι στα κόμεα, τα οποία κόμεα είναι η κόμη, η πόλη. Όχι. Μαντριά. Το κόμμα είναι πάνω στα ασωπόμενες σκέρδια που λέμε το τραγούδι. Μαντριά είναι ορεινή πριν τα παρθάρια. Ωραία, γι' αυτό ήθελα να τη συνδρομήσω, γιατί... Λοιπόν, Μελανοφρίδης, το 1910 η εμπόντα ελληνική γλώσσα, ήτιάσμα, παροιμίες, ενίγματα, στο Βατούν. Λοιπόν, έτερον κυλιέρι, πάνω λένε τον ποταμό. Παίρνει ξόμεν έτερε, ναι περνί περνίζωσε, ναι τσακούλι πέρωσε. Όπως στην προηγούμενη εκδοχή. Και εδώ πέρα κάνει την εμφάνισή της μία λέξη, η οποία βρίσκεται εκεί κάπου στον 6ο-7ο στίχο, ντον αυτά τάκλερον τα ψιμοκαμφότατον. Εδώ τώρα. Κάτι με φωτιά πάντως. Νομίζω το έχω δει και που το έχεις δει και το έχουμε καταγράψει, αλλά δεν έχω τάψιμο. Καφότατο. Μάλλον κάτι που είναι... Ο στίχος που μας έρχεται σήμερα είναι ντον αυτά τάκλερον το άψιμον ακέατο. Αξιο κάψου, προς κάψιμο δηλαδή αυτό. Είναι άξιο προς κάψιμο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε. Πάμε πάλι στα λιβά. Σημειωτέων, ο Γιάννης με ρωτάει προφανώς εδώ πέρα ως θεωρητικά πιο ειδικό με το ποντιακό το στίχο, καθότι με αυτό το κομμάτι ασχολούμαι τόσο καιρό. Αλλά συνήθως και εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να κάνω και προσωπικά μελέτη και έρευνα. Δεν είναι κάτι δηλαδή τώρα όταν το ακούσει και εγώ πρώτη φορά θα το λύσω εδώ, αν δεν το έχω και εγώ σαν γνώση, αλλά θα το ψάξω, θα το αναλύσω, θα το φτάσω μέχρι εκεί που φτάνει και τότε θα καταλήξω. Λοιπόν, συνεχίζω για να καταλήξω σιγά σιγά προς το τέλος και έχω αυτές τις δύο παραλλαγές, οι οποίες είναι οι πιο κοντινές, ας πούμε, στη σημερινή μορφή του τραγουδιού. Βέβαια, εγώ θέλω να διαβάσω το Αθανασιάδη του 1929 στο αρχείο του Πόντου τους τρεις τελευταίους στίχους. Πέτα των δισκύλτων ιών, όσα δα ντεράευεν. Δότε τον ξερά κορμούτσια και στύπον ταν. Λάς να τρώει, λάς μοδά, λάς την κόρη ελεημονά. Είδαμε στη δεύτερη παραλλαγή κάτι παρόμοιο εδώ προς το τέλος. Βέβαια, μπορεί να κοιτάξτε, πολύ σημαντικό είναι να γνωρίζουμε και ποιος το έχει καταγράψει και τι ο ίδιος έτσι επίπεδο είχε καλλιέργειας. Το λεημονά, υπάρχει το λιμόνεμα, να την ξεχάσει. Το ελεημονά με το έψιλο μπροστά παραπέμπει στην ελεημοσύνη. Δεν μου κάθεται και εμένα δηλαδή σαν σωστό. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να είναι τυπογραφικό, μπορεί να έχει κάτι παρακούσει και ο ίδιος όπως το κατέγραψε, αλλά σίγουρα το ελεημονά θα το βλέπα με πολύ σκεπτικισμό και μάλλον ως κάτι καταγεγραμμένος λάθος. Άποψή μου. Και κλείνουμε την ποντιακή αιστεία το 1951, που ουσιαστικά έχουμε μάλλον αυτή την πιο τελική μορφή του τραγουδιού, έτσι όπως αυτό έχει φτάσει στις μέρες μας. Λοιπόν, όλο αυτό το ταξίδι, και προσπαθώ αρχικά να λύσω δικές μου απορίες και να σας προβληματίσω, αφορά σίγουρα όλα τα δημοτικά τραγουδία που έφτασε μέχρι και τις μέρες μας. Δηλαδή, ο καταγραφέας επόμενος στηρίχτηκε στην εκδοχή των προηγούμενων. Για τα περισσότερα, ας πούμε, θα δούμε στη διαδικασία της αμφισβήτησης σε λίγο όσον αφορά και τη μουσική αυτού του τραγουδιού. Και μια άλλη παραλλαγή του στίχου που έχει γίνει. Αλλά θα ήθελα όλοι να προβληματιστούμε στο ότι τελικά έχει νόημα να ξέρουμε την αλήθεια. Και
Υπάρχει επίσης αλήθεια. Δηλαδή, ποια είναι η αλήθεια ανάμεσα σε όλα αυτά, η αρχαιότερη, γιατί υπάρχει αυτός που σου λέω ότι εφόσον καταγράφηκε την πρώτη φορά το 1849, άρα αυτό είναι το σωστό. Υπάρχει ο άλλος που σου λέει όμως ότι ναι, αλλά εκεί μέσα εγώ βλέπω παρεμβάσεις λογίων και αυτό γενικά ήταν ένα φαινόμενο το οποίο έκανε την εμφάνισή του και στον Πόντο και αργότερα εδώ πέρα στην Ελλάδα. Το ότι δεν μας άρεσε μια λέξη και την αλλάζαμε με μια άλλη. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τη μελωδία, θα βάλω 4 εκτελέσεις. Θα ακούσουμε την πρώτη. Η πρώτη είναι, μάλλον, η μελωδία που όλοι ξέρουμε μέχρι και σήμερα, από τις εκπομπές του Στάθου Σταθιάδη. Αλλά δεν μπορούμε να βρούμε άκρη, ίσως ο Βασίλης. Αδελφός του Καλλιτέχνη. Όπως και να έχει, εγώ αυτό το τραγούδι σήμερα θα το διδάσκω με αυτή τη μελωδία. Και έτσι το κάναμε, έχω δύο μαθητές μου εδώ πέρα, έτσι το ηχογραφήσαμε κιόλας. Λοιπόν, η άλλη εναλλακτική του Ευσταθιάδη είναι η εξής, είναι σε ρυθμό εμπροπής. Πώς προκύπτει τώρα αυτό? Γιατί τόσο διαφορετικό, ας πούμε, όσον αφορά τη μελωδία? Η ίδια μελωδία προσαρμοσμένη σε άλλο ρυθμό. Αυτό γενικά υπάρχει μέσα στα ποντιακά, το «Αϊτέτσε περιπέτανε», το οποίο το λέμε και τυπάτ, το λέμε και τικ. Ωραία, ας τα ακούσουμε λίγο. Η Ξενοδοχείου τραγουδάει εδώ. Γιατί συμβαίνει αυτό, γενικά δεν μπορώ να το ερμηνεύσω. Είναι η αδερφή του Ευσταθιάδη, η Μαρία, που το τραγουδάει και ο Ευσταθιάδης, που επίσης ακούγεται. Υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων τώρα, μας σώζονται κάποιες καταγραφές από τον Πόντο, οι οποίες είναι γραμμένες σε βυζαντινή παρασημαντική. Και υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων οι οποίοι υποστηρίζουν ότι εν τέλει, αφού μας σώζονται αυτές τις καταγραφές, η μουσική του Πόντου ήταν έτσι. Εγώ έρχομαι να διαφωνήσω κάθετα σε αυτό το πράγμα, γιατί θεωρώ ότι η ποντιακή μουσική είναι μια λαϊκή, δημοτική μουσική. Δεν μπορεί να υπάγεται στην εκκλησιαστική μουσική. Και θα ακούσετε πόσο μεγάλη διαφορά έχει η πρώτη εκτέλεση όσον αφορά το ποντιακό της ύφος με την τρίτη εκτέλεση που ακούσουμε τώρα όσον αφορά το βυζαντινό της ύφος. Ας τα ακούσουμε λίγο και τα σχόλια δικά σας. Thank you.
αμφιβάλλεται ότι η καταγραφή ενός τραγουδιού ή έστω μιας μουσικής σε συγκεκριμένη περίπτωση, όταν γίνεται υπό ένα πρίσμα, μπορεί να μην αποτυπώνει και θετικά αυτό που εκλαμβάνει. Δηλαδή, αν εγώ έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο, ο οποίος μου λέει το σκοπό έτσι όπως τον ξέρει από τον παππού του, ναι, αλλά εγώ μέσα στο μυαλό μου έχω ένα διαφορετικό φίλτρο, δεν θα το αποτυπώσω ακριβώς έτσι όπως μου το είπε, αλλά θα βάλω ουσιαστικά ένα προσωπικό στοιχείο. Εδώ πέρα, για τους μουσικούς, θεωρώ ότι είναι πρόδειλο το πείραμα των διαστημάτων προς τη βυζαντινή τους πλευρά. Δηλαδή δεν μου βγάζει κοντιακότητα. Τολμάω να πω, ας πούμε, αυτή η εκτέλεση. Και έχουμε στην τέταρτη και τελευταία εκτέλεση, και εδώ είναι ένας μεγάλος προβληματισμός, ο οποίος μου δημιουργείται και για το Ήλ το Κάστρο, ακριβώς με την ίδια λογική, το οποίο μπορώ να αναλύσω αργότερα αν τεθεί κάποια ερώτηση. Ο χορός έτερε. Λέμε, παίξε ένα έτερε και μετά παίζει και το καλό κορίτσι και μετά παίζει και τι παίζει. Έτερε, παίρνει ξόμεν έτερε. Γιατί μία μελωδία, η οποία είναι γνώστη προελεύσεως, χρησιμοποιεί έναν στίχο από δημοτικό τραγούδι που είναι σε ρυθμό τικ, δεν κρατάει τη μελωδία, την αυθεντική, ας το πούμε έτσι, ας υποθέσουμε την αυθεντική του δημοτικού τραγουδιού και εξυπηρετεί έναν χορό. Έγινε κατανοητό αυτό που μόλις ρώτησα ή να το πω άλλη μία? Δηλαδή, γιατί χρησιμοποιούμε το στίχο ενός δημοτικού τραγουδιού πάνω σε μια άλλη μελωδία για να εξυπηρετήσουμε έναν χορό? Υπήρχε αυτός ο χορός με αυτό το στίχο ή μήπως απλά πήραμε το στίχο και το βάλαμε σε αυτό το χορό? Εξού και το όνομα έτερε, το οποίο εντάξει είναι γνωστό σε όλους μας. Ας το ακούσουμε. Σχετικά με αυτό το προβληματισμό του Γιάννη πέρα, κατά πόσο έχει ονοματίσει ο στίχος στο χορό, νομίζω είναι λίγο εμφανές και από το πώς κάθεται πάνω στο χορό. Δηλαδή, οι παρατονισμοί, αν υποθέσουμε δηλαδή ότι αυτός ο χορός είναι πατρίδας, εκτιμώ ότι τέτοιοι πολλοί παρατονισμοί που πηγαίνουν στην εκδοχή αυτή εδώ πέρα του συγκεκριμένου τώρα του ΤΙΚ, μάλλον μας δείχνουν ότι μάλλον φορέθηκε στίχος πάνω σε αυτή τη μελωδία που κατά συνέχεια, συνεκδοχικά μάλλον ονομάτισε μετά εκ των υστέρων και το χορό. Επίσης, υπάρχει μια εκδοχή στο Μεσόβουνο της Πτολεμαΐδας που τραγουδιέται πάλι αυτή η στίχη, αλλά σε ρυθμό ομάλ. Και μάλιστα ομάλ που με τα κλαρίνα πιο πολύ σε τσιντετέλη χορεύεται, αλλά και εκεί πέρα βαριά παρατονισμένο. Και μάλλον νομίζω ότι οι παρατονισμοί μας δείχνουν ότι τουλάχιστον η αρχική εκδοχή που έχουμε από τα δημόδια είναι σωστή. Δηλαδή θέλω να πω, εκείνο μάλλον χτίστηκε και φτιάχτηκε για εκείνο το σκοπό, παρά για αυτά το πέρα που ακούσαμε το τελευταίο και αυτό που αναφέρω εγώ του Μεσόβουνου, το οποίο μάλλον δεν το έχουμε να το ακούσουμε. Ωραία. Θα κλείσω λέγοντας ότι τελικά θεωρώ πως είμαι σίγουρος πως δεν υπάρχει τίποτα αντικειμενικό και το ότι ακόμα και εγώ, ας πούμε, σαν καθηγητής, ότι θα κάτσω να κάνω μια παρτιτούρα για να μάθει ένα παιδί το σκοπό έτερε, όπως και το κάναμε, ξαναλέω φέτος στο σχολείο εδώ πέρα και το ηχογραφήσαμε, είναι η εντελώς υποκειμενική μου θέαση σύμφωνα με όλα αυτά που έχω συγκεντρώσει μέχρι στιγμής. Γιατί επέλεξα να το παίξω σε ρυθμό τικ και όχι σε ρυθμό εμπροπής, όπως τον Ευσταθιάδη, ας πούμε. Θα μπορούσα να κάνω το αντίθετο. Κανείς δεν θα έλεγε ότι δεν είναι σωστό. Άρα, στο πλαίσιο αυτού του προβληματισμού, λοιπόν, ας κάτσουμε και ας σκεφτούμε για όλους αυτούς τους σκοπούς και κυρίως για τα δημοτικά τραγούδια που μας είναι γνωστά μέχρι σήμερα, πώς αυτά ταξίδεψαν και έφτασαν μέχρι τις μέρες μας. Μήπως τελικά οι προ-πάποι μας τα λέγανε εντελώς διαφορετικά και αν τα ακούγαμε μπορεί να μην καταλαβαίναμε ότι ήταν και αυτά. Σας ευχαριστώ.
Θέλω να σας πω, αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, γιατί βλέπω ότι αρχιζητήσετε λίγο το κλίμα, κύριε Τζανισίδη, θα τις κάνουμε στο τέλος. Έχω και εγώ να κάνω κάποιες ερωτήσεις, αν επιτρέψετε στο τέλος. Πάμε στον επόμενο, τον κύριο Ιωαννίδη Γεώργιο. Γεννημένος, λέει, 22 Τετάρτου του 1979. Δεν το είπε τυχαία, το είπε γιατί δέχεται ευχές, κάρτες κτλ. Λοιπόν, στο Λευκό Νασερό, σε ένα χωριό το οποίο κατοικήθηκε από Κασλίδες και μάλιστα το χωριό λέγεται Ορτάκιοι, καταγωγή του παππού του. Η μητέρα του κατάγεται από την Νικόπολη της Γαράσαρης. Από 6 ετών βρίσκεται στο ποντιακό χώρο ως χορευτής, δεν μας το έχει αποδείξει ακόμη, αλλά εντάξει, του συλλόγου του χορευτή του, και μετέπειτα στην Εύξηνο Λέσχη Ξερών. Μέσα από την ασχόλησή του αυτή βρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι ανακαλύπτουν το ταλέντο του στο ποντιακό τραγούδι και έτσι δειλά-δειλά συνοδεύει τα χορευτικά σε διάφορες παραστάσεις. Η εξέλιξή του είναι γνωστή με αφιτηρία. Στα 18 του πρωτοεμφανίζεται στο Ιστορικό Κέντρο Διασκέδασης Λεμόνα στη Θεσσαλονίκη. Η περαιτέρω διαδρομή του είναι γνωστή σε όλους μας, νομίζω. Οι προβληματισμοί του όμως το τελευταίο διάστημα για το αύριο του ποντιακού χώρου τον όθησε στην ενασχόληση ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Ποντίων του Ελευθερίου Κορδελιού, του Συλλόγου Ελευθερίου Κορδελιού στη Θεσσαλονίκη. Και έχει οργανώσει διάφορες τέτοιες ημερίδες, από ό,τι μας είπε, παρόμοιες με τη σημερινή. Ο λόγος σε ένα και εγώ. Πολύ πολύ καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσουμε και τον Γιάννη και τον Σύλλογο που μας δίνει το βήμα. Εγώ δεν έχω κάποιο διδακτορικό. Μπορώ μόνο να καταθέσω τις απόψεις μου ως εμπειροτέχνης και κάποιες παρατηρήσεις που έχω κάνει τόσα χρόνια στον χώρο. Παγκοσμίως η μουσική έχει αλλάξει και είναι λογικό καθώς έχει αλλάξει το περιβάλλον που διαμορφώνεται. Οι άνθρωποι που έχουν μουσική και η καθημερινότητά τους νομίζω ότι το καταλαβαίνουν. Μία ακόμα παρατήρηση είναι εδώ και έναν αιώνα στην Ελλάδα υπάρχουν αλλαγές. Στην αρχή της πρώτης δεκαετίας δεν μιλούσαμε για ποντιακή μουσική. Μιλούσαμε για ποντιακές μουσικές. Ο καθένας που ερχόταν από την περιοχή του στον Πόντο έφερε τα ήθη και τα έθιμά του και υπήρχαν τεράστιες διαφορές ανάμεσα στο ΚΑΣ με το Ακταγματέ, ενώ ερχόμενοι στην Ελλάδα έγινε ποντιακή μουσική. Γενικότερα που τα ξεχωρίζουμε πολύ λιγότερο από ό,τι τότε. Γνωριστήκαμε οι πόντοι στην Ελλάδα και μουσικά και ήθη και έθιμα. Μάθαμε μουσικά όργανα που δεν γνωρίζαμε, χορούς που δεν γνωρίζαμε, πήραμε από άλλες περιοχές, δώσαμε και φτάσαμε στα μισά του αιώνα στην Ελλάδα, δεκαετία 60-70, για να ακολουθήσουμε κάποιες μουσικές τάσεις όλης της ελληνικής παράδοσης. Αρχίσαμε να παίρνουμε χαρακτηριστικά της Ελλάδος, και είναι λογικό, και κάπου εδώ μπαίνει ο ρυθμός με τον ταούλι, drums, μικροφωνικές και ανάγκη να δείξουμε τον πολιτισμό μας, όπως το δείχνουν π.χ. οι κριτικοί σε κάποια κέντρα διασκέδασης στην Αθήνα. Εδώ αρχίζει και η έμφαση στο ρυθμό και όχι τόσο στο στίχο. Πρέπει να διευκρινιστεί όμως κάτι. Η γλώσσα τότε, εκείνες τις δεκαετίες, ήταν δεδομένη. Υπήρχαν οι παππούδες και οι γιαγιάδες που μας μιλούσαν. Η γλώσσα επικοινωνίας ήταν η ποντιακή. Υπήρχαν άνθρωποι που θα τραβούσαν το αυτί, αν το παρακάναμε με τα νεοποντιακά. Πάντοτε υπήρχαν νεοτερισμοί και καλώς υπήρχαν κατά την άποψή μου, αλλά υπήρχε ένα μέτρο. Η βάση ήταν ποντιακή. Η ρίζα μύριζε ακόμα πόντο. Περάσαμε από διάφορες φάσεις της ποντιακής μουσικής, μόδες, η μόδα της Ματσούκας, η μόδα του Τόνιαλίδη, που τα γνωρίζουμε, νομίζω ότι αυτοί που ασχολούνται με τα ποντιακά, που το έχουν ζήσει, και έχω προσθέσει ένα νέο όρο, νεοπαραδοσιακά. Θα το αναλύσουμε αργότερα. Αργότερα ενορχιστρώσεις και ερχόμαστε το σήμερα, σε μια εποχή πριν και μετά του κορονοϊού. Η νεολαία 15 και 25, 15 μέχρι 25, αναζητά τα πανηγύρια. Το βλέπω γιατί είναι η δουλειά μου, ψάχνει τρόπους να κερδίσει πίσω το χαμένο χρόνο της
και βλέπουμε έξαρση γενικότερα στα πανηγύρια από νέους. Νομίζω ότι δεν υπήρχε άλλη εποχή με τόσο έξαρση νεολαίας στα γλέντια. Από την άλλη υπάρχει μια κριτική, το συζητάμε με διάφορους φίλους όπως καλή ώρα ο Γιάννης, και γενικότερα ο προβληματισμός γι' αυτό και γίνονται αυτές οι μερίδες. Για το αν αυτή η νεολαία, αν αυτή η διασκέδαση είναι σε σωστό δρόμο. Σωστά, Γιάννη? Η λέξη σωστά είναι πολύ σχετική. Ποιος θα υποδείξει σε κάποιον τι πρέπει να ακούει? Ποιος θα σου πει τι σε εκφράζει? Όταν παράδειγμα ο Γόγος έβαζε στοιχεία νεωτερικά στη λύρα, στην εποχή του δεν το θαύμαζαν όπως τώρα, σήμερα, και μπορούν οι παλαιότεροι να το επιβεβαιώσουν αυτό. Τώρα υπάρχει μια μεγάλη ομάδα λυράριδων που μελετούν και έχει περάσει ο Γόγος στην ιστορία. Άλλο παράδειγμα είναι ο Σιμούλης. Όταν κατέβηκε τα πρώτα χρόνια στην Αθήνα που έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, τα ματσουκάτια που έπαιζαν ακούγονταν ξένα στο αυτή. Θα σας πω μια ιστορία που έχω ακούσει. Όταν τον ανεβάσανε στο Κορτσόπο, σου την έχω πει νομίζω, ένας γνωστός της εποχής λέει το ένα το. Κατεβάστε τώρα και ποντιακά. Σήμερα είναι όχι απλά παράδοση, μελετάμε το Σιμούλ και είναι μεγάλο κεφάλαιο στην ποντιακή ιστορία. Με όλα αυτά θέλω να πω ότι όσους προβληματισμούς και αν εκφράζουμε, υπάρχει μια δυναμική στην νεολαία, δυναμική στην παράδοση που θα κρίνει ο χρόνος τι θα αποφασίσει και τι θα μείνει και τι θα ξεχαστεί. Ωστόσο όλοι μας, βλέποντας αυτά που ακούγονται, δεν έχουν σχέση με το ποντιακό άκουσμα. Νιώθουμε ότι θέλουμε να καταθέσουμε τη δική μας εμπειρία, τους δικούς μας προβληματισμούς. Εδώ θυμάμαι αυτό που άκουσα πρόσφατα από το αρχείο του Στάθη του Ευσταθιάδη για τον νεοποντιακό. Ο όρος νεοποντιακό είναι νέο και ποντιακό. Αν δεν έχει, λέει, το χρώμα, το ρυθμό, τον καλό στίχο, δεν έχει βάση, σαν βάση το ποντιακό, είναι απλά νέο. Δεν υφίσταται ο όρος ποντιακό. Ακούγονται επίσης πολλά για την κατάσταση που έχει ξεφύγει στις διάφορες εκδηλώσεις και πανηγύρια, με πυρσούς, καλά λέγαμε Γιάννη, και γενικότερα και με τους Έλληνες που έχω κάνει κάποια σχόλια, για τον τρόπο που διασκεδάζει η νεολαία. Εδώ απευθύνομαι Γιάννη σε σένα. Εμένα δεν με ενοχλεί ο πυρσούς. Γιατί το ότι σκίζαμε τα πουκάμισα και πίναμε με τα μπουκάλια ή τα λουλούδια ή τα πιάτα είναι κάτι διαφορετικό. Τροπή μας. Αν αυτή είναι η προσέγγιση του νέου και έτσι διασκεδάζει ο νέος, εγώ θέλω τον πυρσό να τον ανοίξει όταν θα ακούσει το βαρύλο που μιλέτε εδώ. Και δεν θα με ενοχλήσει. Όταν θα ακούσει και θα εκφραστεί από την παράδοσή μας. Τότε θα σε ενοχλούσε ο πυρσός. Δεν θα σε ενοχλούσε τότε. Άρα δεν σε ενοχλεί στην ουσία ο πυρσός, σε ενοχλούν άλλα πράγματα που μπορεί να συμφωνούν. Εμένα θα μου άρεσε τα παραδοσιακά να ανοίξουν πυρσούς που λέω. Είναι μια καινούργια τάση. Από το να με πετάζουν λουλούδια. Σαμπάνες. Και πιάτα. Κάτι πολύ βασικό μέσα σε όλες αυτές τις κριτικές είναι τα συνοδευτικά όργανα. Επίσης, εσένα αναφέρω. Για μένα, παιδιά, ναι, για μένα από την εμπειρία μου, την παράδοση δεν μπορεί να την χαλάσει κανένα συνοδευτικό όργανο. Είτε παίζει φυσαρμόνικα, είτε παίζει σαξόφωνο, είτε παίζει οτιδήποτε. Την παράδοση την αλλοιώνω εγώ ως τραγουδιστής και ο Γιάννης ως λυράρης. Αν θα πω το βαρύλο μιλέτατο και αρχίζω κατεβάζω αμανέδες, είναι αλλίωση. Αν θα το πω κατενά και έχει μία μπάντα με 50 άτομα, αλλά το πω ορθά, δεν αλλοιώνει καμία παράδοση. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Κάθε μουσικός έχει το δικαίωμα να δημιουργήσει. Το θέμα είναι αυτοί που πρεσβεύουμε το ποντιακό, ο Χρήσαντος τραγούδισε χάλαρη. Κάτι άσχετο με το ποντιακό χώρο. Σωστά. Δεν πήγε ποτέ να το τραγουδήσει όμως σε ποντιακό πανηγύρι. Δεν μπορείς να γίνει κατακριτέο αυτό το πράγμα. Έτσι, έχει το δικαίωμα να τραγουδήσει ό,τι θέλει. Ξέρω, Μάικλ Τζάκσον. Το θέμα είναι πού θα το παρουσιάσει. Και πώς.
Το πώς. Ναι. Και ύστερα είναι επιλογή δική σου το τι παίρνεις και τι ακριβώς πρεσβεύεις σαν σύλλογος. Okay. Εννοείται, δεν απαλλάσσω κανένα πόντιο καλλιτέχνη. Έχει το βάρος της ευθύνης και από τη στιγμή που ονομάζεσαι πόντιος καλλιτέχνης, πρέπει να εκφράζεις αυτό που πρεσβεύεις. Αλλιώς μπορείς να ονομάζεσαι διασκεδαστής, χωρίς τον όρο πόντιος τραγουδιστής ή λιράρης. Ναι. Όλη αυτή η πορεία της ποντιακής μουσικής δεν είναι σίγουρα άσχετη σήμερα με τους ποντιακούς συλλόγους. Αν αναζητάς, Γιάννη, με εμπορικότητα και κάνεις εκτόσεις στην παραδοσιακότητα, δεν είσαι εκφραστής της παράδοσης. Είτε από τη δική μας πλευρά, είτε από τη δική σας. Δεν μου αρέσει αυτός ο διαχωρισμός, αλλά καταλαβαίνεις πώς το θέτω. Ποιο είναι το μέλλον? Με παλιές ρίζες ποντιακά ακούσματα να σταθούμε στο σήμερα. Με καλές ενορχιστρώσεις να υποστηρίξουμε το παραδοσιακό τραγούδι. Θέλει, αν είμαστε σε μια συναυλία, σε ένα πανηγύρι, να το στηρίξεις με τα σημερινά δεδομένα. Θεωρώ, για να έχει συνέχεια αύριο. Στα πανηγύρια στον Πόντο με χιλιάδες άτομα δεν είχαν μια λίρα και μια φωνή. Υπήρχε ο Ζουρνάς, τον Ταουρί. Θα δικήσουμε, θεωρώ, το ποντιακό τραγούδι αν το αφήναμε ξεκρέμαστο σε μια σκηνή με 5.000 κόσμο ή 3 ή 2.000 με έναν ταούλι για να πούμε ότι είμαστε παραδοσιακοί. Νομίζω το αδικούμε. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Θα μπορούσες να τραγουδήσεις παράδοση, ενορχιστρωμένη και να το υποστηρίξεις όπως πρέπει. Αν θέλουμε να έχουμε συνέχεια αύριο. Αλλιώς θα μέναμε στα τέλεια, δεν θα έβγαζες κορδές και δεν θα βάζεις μικροφωνικές, αν θέλεις να σηκώσεις παραδοσιακός. Θα έπρεπε να τρέχεις μέσα στον κύκλο για να διατηρήσεις την παραδοσιακότητα που πιστεύεις. Αυτό. Ομός και δυνατός. Χαίρομαι γιατί στο τελείωμα θα πούμε πολλά οι δυο μας. Φτάσαμε στον τελευταίο ομιλητή, ο οποίος είναι για τόσο εγγεμένα απομένως. Μην ακούμε στην Κώστα. Δεν έχω και εγώ τα. Αλλά δεν έχω ούτε φωνή, έτσι. Λοιπόν, ο Κώστας ο Καρακασίδης, όπως είπαμε στην αρχή, είναι ο διαχειριστής της ποντιακού στίχου. Έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1982. Δεν μας έχει δώσει ακριβή ημερομηνία για λογούδια. 6 Φεβρουαρίου. Οι γονείς του είναι αφότης ποντιακής καταγωγής, γεγονός που του έδωσε τα πρώτα ερεθίσματα προκειμένου να έρθει σε επαφή με τον ποντιακό πολιτισμό και να αρχίσει σταδιακά να εντρυφεί σε αυτόν. Από την ηλικία των 15 ετών ξεκίνησε να μαθαίνει ποντιακή φλογιέρα και ζουρνά, αυτοδίδακα πάντα και σύντομα άρχισε να εμφανίζεται σε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις παντός τύπου. Λίγο πριν κλείσει τα 18, εισήχθη στη σχολεία στη Φυλάκων της Ελληνικής Αστυνομίας. Να το έχουμε και αυτό έτσι κατά νου. Να μην το έχετε. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Έχει αναλάβει την παραγωγή μουσικών άλμπουμ, ενώ παράλληλα έχει συμμετάσχει και σε διάφορες άλλες μουσικές παραγωγές, είτε ως οργανοπαίκτης, είτε ως συνθέτης ή στιχουργός. Το 2018 υπήρξε μέλος της ομάδας που φιλοτέχνησε το επαιτειακό λογότυπο G, που βλέπουμε παντού, σε μπλούζες, σε διάφορα, έτσι. Για την γενοκτονία του Ελλήνου του Πόντου, το οποίο χρησιμοποιήθηκε από όλους. Τον Ιούνιο του 2020 δημιούργησε την ομάδα Ποντιακός Στίχος εντός της πλατφόρμας κοινωνικής δικτύωσης στο Facebook, γνωστό σε όλους, με σκοπό να μοιραστεί στίχους της ποντιακής δισκογραφίας που κατέγραφε ο ίδιος. Η ανταπόκριση του κοινού ήταν εντυπωσιακή, γεγονός που τον οδήγησε το 2022 από κοινού με τον Κώστα Γεωργιάδη να δημιουργήσει την σελίδα Ποντιακός Στίχος. Μέσα από αυτή τη σελίδα συστηματοποιήθηκε το όλο εγχείρημα της καταγραφής και αρχαιοθετήθηκε το σύνολο των στίχων της ποντιακής δισκογραφίας, ενώ στον επισκέπτη της σελίδας προσφέρεται, πολύ σημαντικό αυτό, η δυνατότητα να έχει πρόσβαση σε επεξηγήσεις και ετυμολογικές προελεύσεις των λέξεων μέσω γλωσσαρίου. Ο λόγος εσένα, Κώστα. Καλησπέρα σας για μένα.
Καταρχάς, επειδή ανέφερε για τη Φλογέρα, ξεκίνησα με τη Φλογέρα, να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον Γιώργο τον Ιαννίδη. Ήταν από τους πρώτους ανθρώπους, ο πρώτος που με ανέβασε ποτέ σε πατέρι να παίξω μαζί του, να τον συνοδεύσω. Και επίσης είμαι εδώ να επιβεβαιώσω ότι όντως υπήρξε και χορευτής, που το λέγαμε πριν. Γιατί εγώ το θυμάμαι στο Σύλλογο της Ευξήνου Λέσχης, μετά το χορευτικό, να τον βάζουν να τραγουδάει, γιατί από τότε είχε φοβερή φωνή. Και ήταν αξιοθέατο, πραγματικά μου είχε εντυπωθεί πραγματικά. Δηλαδή, ναι, έλεγα αυτό το παιδί ποιο είναι, έτσι τραγουδάει τόσο ωραία. Όχι, ήσουν από τότε. Εγώ χαίρομαι γιατί ακούστηκαν ωραίοι προβληματισμοί σήμερα. Βέβαια, εγώ η δικιά μου ενασχόληση αφορά ένα άλλο κομμάτι, όχι της μουσικής και του τραγουδιού, εμέσως βέβαια και στα δύο, άπτεται και των δύο, είναι του ποντιακού του στίχου. Ένα εγχείρημα, για όσους γνωρίζουν, το οποίο το ξεκίνησα από το 2020, να το καταγράφω συστηματικά. Και μάλιστα θα πω το εξής, ότι όπως είπε εδώ και ο Γιάννης, αστυνομικός είμαι, δεν είχα φιλολογικού τύπου ενδιαφέροντα πέραν από τα προσωπικά μου. Πρωτίστως αυτό που ήθελα να καλύψω με αυτή την ενασχόληση ήταν να καθίσω να καταγράψω τους στίχους πιο πολύ, γιατί στις δικές μας τις παρέες και στα μουχαπέτια που τραγουδούσαμε, προσπαθούσαμε πολλές φορές να καταλάβουμε τι τραγουδιέται, τι λέγεται. Και αυτό που καταλαβαίναμε ήταν ότι ενώ την παίρναμε την πληροφορία, κάποιες φορές την βρίσκαμε, δηλαδή μαθαίναμε το τι τραγουδιόταν, βρίσκαμε μια δύσκολη λέξη. Μετά από κάνα εξάμηνο, βρισκόμασταν στα ίδια ακριβώς σημείο 0 και ψάχναμε πάλι να βρούμε τι ήταν αυτό. Και μεταξύ φίλων και γνωστών συζητούσαμε και λέγαμε ότι ξέρεις τι, κάποτε πρέπει να γίνει κάτι προκειμένου να καταγραφεί όλο αυτό. Και μάλιστα, παρότι ήταν για αρκετά χρόνια μέσα στο μυαλό μου στροβίλης αυτή η ιδέα, το ένασμα το πήρα μετά το θάνατο του αείμνηστου του Πόλιου, καθότι ο ίδιος ο Πόλιος ο Παπαγιαννίδης ήταν πολύ καλός γνώστης της Ποντιακής και μάλιστα μέσω του YouTube πολλές φορές έπαιρνα πληροφορίες από τον ίδιο τον Πόλιο, οπότε όταν πέθανε, λέω, έφυγε μια πολύ καλή πηγή πληροφορίας, αμαρτία, κάπως πρέπει να ξεκινήσω. Και η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα και έκανα και μια πολύ με στόμφο ανάρτηση στην ομάδα του Facebook στην αρχή, ότι ξέρετε, εδώ πέρα είμαστε, θα καταγράψουμε τα άπαντα της ποντιακής δισκογραφίας, μη αναλογιζόμενος και εγώ ίδιος εκείνη την ώρα τι βάρος καλούμε να υπομισθώ. Και μάλιστα επειδή ακριβώς όπως λέω δεν είχα και τη φιλολογική, το φιλολογικό το υπόβαθρο, ήθελα να επιμερίσω αυτή την εργασία, ήθελα να δώσω το κομμάτι του γλωσσαρίου σε κάποιον φιλόλογο. Δεν ευωδόθηκε αυτή η προσπάθεια, οπότε κάποια στιγμή, επειδή ο κόσμος, όπως καταλαβαίνετε, όσο ανατούσα τα τραγούδια, ζητούσε να ψάξει να μάθει τι τραγουδιέται, είπα Κώστα, κάθισε, ανέλαβε το κι αυτό. Και αυτό που έχω να πω τώρα, σχεδόν 5 χρόνια, 4,5 χρόνια μετά, θα πω αυτό που λέω πολλές φορές μεταξύ φίλων, ότι άλλος Κώστας μπήκα το 2020, άλλος Κώστας είμαι αυτή τη στιγμή 4,5 χρόνια μετά, άλλους προβληματισμούς έχω, άλλες ευαισθησίες έχω. Άκουσα με πολύ προσοχή αυτά που υπόθηκαν εδώ πέρα πριν, άκουσα με πολύ προσοχή και τους προβληματισμούς και του Γιάννη του Τσανασίδη στην αρχή. Θα πω το εξής, ότι στο κομμάτι της μουσικής ειδικά, όσο δεν έχουμε επώνυμο δημιουργό, όλα τα υπόλοιπα από ένα σημείο και μετά είναι εικασίες. Βάζουμε πολύ ζωντανά τη φαντασία μας να δουλέψει, προκειμένου να καταλάβουμε ενδεχομένως πορείες μέσα στον χρόνο που έχουν πάρει τραγούδια. Είπε ο Γιάννης, δηλαδή, έκανε μια εκτίμηση και είπε ότι για το έπαιρε πώς δεν είχε ακούσει ο δεύτερος την πρώτη εκδοχή. Κατ' εμέ, με τη δικιά μου τη φαντασία και κρίνοντας και από τα γεωγραφικά δεδομένα του πόντου, εγώ το θεωρώ και πολύ λογικό. Και μάλιστα να υπήρχαν πολλές παραλλαγές ταυτόχρονα σε διάφορα μέρη. Ακριβώς γιατί ήταν αποκομμένοι και δεν υπήρχε η ίδια επικοινωνία, η εύκολη επικοινωνία μεταξύ τους, και ενδεχομένως κατά τόπους οι κοινωνίες δημιουργούσαν τις παραλλαγές τους και συνέχιζαν με αυτές τις παραλλαγές. Ανάλογα και με το ιδίωμα που μιλούσαν, όπως ξέρετε, ο Πόντος είχε διάφορα ιδιώματα, δεν είχε μόνο μία ενιαία ποντιακή γλώσσα. Άκουσα και με πολύ ενδιαφέρον τους προβληματισμούς του Γιώργου του Ιαννίδη. Άποψη προσωπική εκφράζω αυτή τη στιγμή εδώ πέρα πάνω.
σχετικά με τη μουσική, βασικά θεωρώ ότι γενικά κάθε τέχνη είναι επιρρεπής όχι είναι επιρρεπής, δέχεται πολλές επιρροές. Κατ' εμέ η μουσική είναι η κατεξοχήν τέχνη της επιρροής. Δηλαδή, ακούς κάτι, το αφομοιώνεις, το φιλτράρεις μέσα από τα προσωπικά σου βιώματα και εν συνεχεία το επανεκτελείς ενδεχομένως και πάντα μια διαφοροποίηση, ακόμα και αν θέλεις να είσαι πιστός μιμητής αυτού. Εγώ λέω πολλές φορές, επειδή έχω παίξει και λίγη φλογέρα, το δάχτυλο, ας πούμε, το αραματά ακριβώς στα μικροκλάσματα δευτερολέπτου δεν θα το πιάσω ακριβώς. Κάπως διαφορετικά θα το εκτελέσω εγώ. Μόνο και μόνο γιατί έχω άλλη φυσιολογία. Άρα νεύρα, ακριβώς. Οπότε πολλές φορές αυτό που εκφράζω και λέω έχοντας ενασχοληθεί με την καταγραφή του στίχου είναι ότι, ξέρετε, το έχω πει δηλαδή και σε κάποιους καλλιτέχνες, ότι προσωπικά δεν με απασχολεί τόσο η μουσική. Από τη στιγμή που είναι η κατεξοχήν τέχνη της επιρροής, παίξτε το όπως θέλετε, ενορχιστρώστε το όπως θέλετε, παίξτε και jazz και πιο πολύ βασίζομαι σε αυτό που θα μείνει στο συλλογικό θυμικό και στο τι θα κρίνει εν τέλει ο ποντιακός λαός ότι θέλει να φοράει σαν ετικέτα και στο κομμάτι της μουσικής και να το πάρει και να συνεχίσει. Προφανώς, σαν Κώστας έχω άποψη, υποκειμενικότατη δικιά μου άποψη, την οποία ενδεχομένως μπορώ να τη θεωρώ ότι έχει και κάποιες αντικειμενικές ρίζες, αλλά πάλι υποκειμενικά θα είναι, σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση. Και έχω και τις επιλογές μου. Απλά τι λέω, ότι δεν λέω ότι δηλαδή μου αρέσει κάποιος που θα πει ένα jazz κομμάτι ότι αυτό είναι ποντιακό, παράδειγμα. Απλά λέω ότι ο κόσμος συλλογικά εν τέλει θα κρίνει. Και αν παρεκκλίνει από τη δική μου την επιλογή και για κάποιο λόγο το επιλέξει, τι να κάνουμε, δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα κρίνω τι θα μεταφέρει μετά. Όπως πιστεύω ακράδαντα ότι και αυτό που έχουμε πάρει εμείς από τις αρχές του 1900 καταγεγραμμένο από την πρώτη γενιά, αν το συγκρίναμε με, αν υπήρχαν βεβαίως να τις συγκρίναμε καταγραφές του 1800, μπορεί να είχαμε πολύ διαφορετική εικόνα, πολύ να ήταν μέρα με τη νύχτα. Χώρια που αυτοί οι άνθρωποι, όπως καταλαβαίνετε, επειδή δεν είχαν αυτές τις σύγχρονες πλέον ευαισθησίες που έχουμε εμείς να ψάχνουμε με τέτοια λεπτομέρεια, τι εστί παράδοση, να την οριοθετούμε, να θέλουμε να την οριοθετήσουμε. Πιστεύω ότι αυτοί δημιουργούσαν στο τότε χωρίς να προβληματίζονται ακριβώς και παίρνανε και τα δάνειά τους. Εδώ η γλώσσα μας παίρνει δάνεια, δεν θα παίρνει η μουσική. Συνορεύανε με κάποιο λαό, παίρνανε από του λαού, μεταναστεύανε εσωτερικά, πηγαίνανε προς το Κάρς, παίρνανε από εκεί πέρα μελωδίες. Και τα παίρνανε και δεν τρεπόντουσαν. Και άμα τους άρεσαν και χορεύανε, τα κάνανε εκτίμα τους. Εμείς ερχόμαστε 100 χρόνια, το κοιτάμε σαν στιγμιότυπο στον χρόνο, το μελετάμε και λέμε «Α, η παράδοσή μας ή αυτό ή εκείνο». Υπάρχουν χαρακτηριστικά που καθιστούν ένα ενιαίο ήθος, σαφώς και υπάρχουν. Και σαφώς και σταδιακά, επειδή η παράδοση δεν είναι κάτι στατικό, η παράδοση εξελίσσεται, ξαναγεννιέται, αναπνέει. Σταδιακά κάτι θα προσθεθεί, κάπως θα αλλάξει. Εκεί που έχω βέβαια τις περισσότερες ενστάσεις έχει να κάνει για μένα προσωπικά με τη γλώσσα. Καθότι η γλώσσα, άμα την παρατηρήσετε, όχι η ποντιακή, οποιαδήποτε γλώσσα, ναι, δέχεται πάρα πολλές επιρροές, αλλά βλέπετε ότι αφενός μεν τις επιρροές που θα τις πάρει, θα τις φέρει πάλι στο μέτρο του προϋπάρχοντος συστήματος, αφετέρου δεν θα πετάξει εύκολα και το παλιό θα υπάρχει εκεί πέρα για να το βρεις και σαν καταγραφή. Οπότε θεωρώ εγώ προσωπικά, σαν Κώστας ξαναλέω, πιο ταυτοτικό στοιχείο δικό μας τη γλώσσα. Και γι' αυτό πιστεύω ότι και στην προσπάθεια αυτή που κάνω όλοι με το ποντιακό στίχο, το δεδομένο και το ζητούμενο είναι να καταφέρουμε κάπως να κάνουμε ξανά μόδα τη γλώσσα μας. Και όταν λέω μόδα, είναι να σπάσουμε τα αποστήματα αυτά, τα παλαιά της ντροπής, να μπορέσουμε. Εγώ όταν προσπάθησα να μιλήσω για πρώτη φορά ποντιακά, το έκανα με κάποια εξαδέλφια μου και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ότι με τον Σάβα, τον Τζέζι, τον Δημήτρη, και προσπαθούσαμε να μιλήσουμε και γελούσαμε στην αρχή. Γιατί νομίζαμε ότι είναι κάπως κίτσο αυτό, κάτι χαζούλικο, δηλαδή παιδικό. Εμείς ήδη δηλαδή, δεν το θεωρούσαμε ότι είναι ένας ακόμη κώδικας επικοινωνίας, όπως είναι κάθε γλώσσα. Προσωπικά δηλαδή θα ήθελα ιδανικά κάποια στιγμή να αρχίσουμε να κάνουμε και ημερίδες και συνέδρια, τα οποία να μην έχουμε εδώ να σας μιλάω για τα ποντιακά και να μην ακούγεται καθόλου ποντιακό εδώ πέρα μέσα, αλλά να σας μιλάω αποκλειστικά στην ποντιακή. Γιατί ενδεχομένως αυτό να πρέπει να διατηρηθεί.
θεωρώ ότι αν χάσουμε και τη γλώσσα, μετά, όπως είπε και ο Γιώργος, το ποντιακό έχει απεμπολιστεί εντελώς, είναι όλα νέα μετά. Όλα νέα. Δηλαδή θεωρώ ότι μετά τη γλώσσα για μένα δεν υπάρχει κάτι άλλο να κρατήσεις. Να είναι ταυτοτικό στοιχείο. Οι χοροί επιρροές είναι. Δεν τα γνωρίζετε όσοι έχετε ασχοληθεί. Είτε μου πείτε για ένα κότσαρι που πήραμε γιατί ήταν αρμένικος ή οτιδήποτε. Και οι χοροί επηρεάζονται. Και οι χοροί με τον χρόνο παραλλάσσονται. Σαν τη γλώσσα έτσι, πώς το πω, άγκυρα, ταυτοτική, πολιτιστική, κατά με δεν υπάρχει. Και αυτό είναι και θα πω και το εξής βέβαια, επειδή υπάρχει και ένα θεματάκι με το κομμάτι του ότι επέλεξα να καταγράψω απάτησα και όλη την ποντιακή δισκογραφία, υπάρχει και το ζητούμενο το εξής, ότι ονομάζεσαι ποντιακός στίχος, η σελίδα σου λέγεται ποντιακός στίχος, ανεβάζεις τα πάντα όλα. Και προσέξτε, χωρίς κριτήριο μουσικό. Έχω ανεβάσει τραγούδια, στίχους μάλλον τραγουδιών, τα οποία είναι περμένα εξ ολοκλήρου με μπουζούκι παράδειγμα, ενορχιστρώσεις. Τσιφτετέλια αράβικα, καμία σχέση. Ξεκάθαρα δηλαδή, οφθαλμοφανέστατα μη ποντιακά. Τα καταγράφω μόνο και μόνο λόγω της γλώσσας. Και το ζητούμενο ποιο είναι, ότι έρχεται ο νέος στο σήμερα και βλέπει κάτι μέσα στο ποντιακό στίχο και αυτονοήτως προϋποθέτει, ποντιακός στίχος, άρα είναι και ποντιακά. Όχι. Όχι, και εδώ παρότι δεν είμαι δεικτικός και καθόλου αφοριστικός προς αυτούς που γράψανε και ασχολήθηκαν με το στίχο όλα αυτά τα χρόνια διαχρονικά, το αντίθετο μάλιστα, δείχνω και πολύ μεγάλη κατανόηση, απλά θέλω να τονίσω ότι το γεγονός και μόνο ότι το βρίσκεται εκεί πέρα πάνω δεν σημαίνει αυτομάτως ότι είναι και κάτι ποντιακό, απλά και μόνο γιατί το έχει καταγραφεί στο ποντιακό στίχο. Αυτή τη στιγμή το ένα κομμάτι της δουλειάς που αφορούσε την καταγραφή σαν καταγραφή έχει τελειώσει. Την έχω καταγράψει, το σύνολο της ποντιακής δισκογραφίας έχει καταγραφεί, δεν έχουν καταγραφεί πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν για να ακουστούν αυτή τη στιγμή. Και στέκονται εκεί πέρα πάνω στη σελίδα και λέει ο στίχος θα προσθεθεί πότε, όταν θα καταφέρω κι εγώ να ακούσω επιτέλους το ηχητικό που μπορεί και να μην το ακούσω ποτέ γιατί δεν βρίσκονται κάποια 45 πετάλια και κάποια παλιά βινίλια. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό το κομμάτι τελείωσε, το άλλο το σημαντικότερο κομμάτι τώρα είναι να πούμε τι. Επειδή σε κάποιες περιπτώσεις το έχω πράξει ήδη, έχω κάνει κάποιες σημείωσεις σαν Κώστας, και όχι βέβαια κατά μόνας. Έχω ανθρώπους και εγώ που συμβουλεύομαι, ρωτάω και παίρνω την γνώμη τους και μαθαίνω και προσπαθώ να φορτώσω όλη αυτή τη γνώση σε ένα κεφάλι το δικό μου και ιδανικά θα ήθελα ειλικρινά να μπορεί να εμπνεύσει κι άλλους αυτή η δικιά μου προσπάθεια και να βρω και μιμητές και να ασχολούνται κι άλλοι άνθρωποι με αυτό το κομμάτι. Γιατί ακόμα κι αν φορτώσω όλη ιδανικά την πληροφορία που υπάρχει εκεί πέρα σχετικά με τη γλώσσα σε ένα δικό μου κεφάλι, αν φύγω εγώ, πάλι στο μηδέν είμαστε. Αν δηλαδή δεν καταφέρω κι εγώ με το παράδειγμά μου να εμπνεύσω και να βρω μιμητές και ανθρώπους που να ασχολούνται και να κάνουν επιμέλειες στίχου και να ασχολούνται με αυτό, τότε δεν έχω καταφέρει κι εγώ τίποτα στην πράξη. Το θέμα είναι τώρα όμως να έρθουμε στο τώρα και να καταφέρουμε και να πούμε με σεβασμό πάντα προς τον δημιουργό, αλλά και με θάρρος και με αξιοπρέπεια ότι ξέρετε, ετοιμότατα, ότι εδώ πέρα αυτό είναι λάθος. Είτε σαν έκφραση, είτε σαν σύνταξη, είτε σαν γραμματική, είτε σαν λέξη. Έχω δει λάθη να κάνουν όταν λέω οι πάντες, εννοώ κυριολεκτικά οι πάντες. Από τον πιο μεγάλο που μπορείτε να φανταστείτε και να έχετε στο μυαλό σας τραγουδιστή, μέχρι το πιο ευτέλειο, να το πω έτσι. Όλοι έχουν κάνει λάθη. Το θέμα είναι να έχουμε το θάρρος να τα αναγνωρίζουμε και να έχουμε και το θάρρος καμιά φορά και οι ίδιοι δημιουργοί και να ρωτάνε και να συμβουλεύονται, ειδικά από τη στιγμή που δεν μιλάνε και οι ίδιοι πολλές φορές τη γλώσσα, που πλέον το σύνολο των δημιουργών κανείς δεν τη μιλάει. Και όταν λέω δεν τη μιλάει, δεν εννοώ ότι δεν είναι ικανός να εκφέρει λόγο, αλλά δεν τη μιλάει στην καθημερινότητά του και προφανώς επειδή δέχεται πολλές επιρροές, δεν το λειτουργεί το εργαλείο τόσο τακτικά, ώστε να το έχει εκεί καλολαδωμένο και καλοδουλεμένο, προκειμένου να ξέρει ακριβώς και τι λέει. Και όλοι μας κάνουμε λάθη και όλοι μας πρέπει να καταλάβουμε κάποια στιγμή και να βάζουμε και λίγο νερό στο κρασί μας και να λέμε ότι, OK, αν
σε κάθε περίπτωση, εγώ όταν θα διορθώσω, θα επιχειρηματολογήσω κιόλας. Θα πω ότι αυτό δεν λέγεται έτσι και εναλλακτικά γιατί θα λεγόταν έτσι ή αλλιώς. Αυτό λοιπόν, επειδή η κυριαρχία είναι και μιλάμε τώρα για τη μουσική κυριαρχία, αρκετή ωρεοπάθεια, να το πω έτσι όμορφα, και πολλοί πιστεύουν ότι απλά και μόνο επειδή γράψανε κάτι είναι και καλό, επειδή το σκέφτηκαν. Θα πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουν και κάποιοι δημιουργοί ότι ξέρετε, καλό είναι να βάλετε λίγο νερό στο κρασί σας. Άμα κάποιος σας πει ότι κάτι δεν είναι σωστό, δεν είναι γιατί θέλει να μειώσει το έργο σας, αλλά ενδεχομένως γιατί να σας πει ότι ξέρετε αυτό το πράγμα δεν θα λεγόταν έτσι. Στα αυτιά, για να καταλάβετε, η αναλογία ενός, αν μιλούσαμε τώρα στα νεοελληνικά, είναι περιπτώσεις που έχω συναντήσει που άλλος μπορεί να λέει δεν το θέλω, και δηλαδή για τέτοιου τύπου λάθη. Δεν ξέρει ποιο είναι το αυτό και να μιλάει, ξέρω, για το κορίτσι, ουσιαστικοποιήσεις που έχουν χαθεί, κανόνες που υπήρχαν στους βιωματικούς ομιλητές και τους έβγαιναν αβίαστα. Και εμείς πλέον, επειδή σκεφτόμαστε νεοελληνικά, το μιλάμε και το λέμε με τον νεοελληνικό τρόπο, αλλά ακούγεται πραγματικά τόσο ξένο για έναν που θα μιλούσε ποντιακά. Και επειδή μιλάμε για κάτι τώρα που έχει γίνει ίσως και με κάποια καθυστέρηση σαν εργασία αυτό που έχω κάνει, δηλαδή εγώ θα λέω ότι μακάρι να έχει φτιαχτεί ένας ποντιακός στίχος το 70, βέβαια τότε ούτε site υπήρχαν, ούτε ίντερνετ υπήρχε, αλλά ας πούμε στις απαρχές του ίντερνετ, έστω. Όσο πιο νωρίς, τόσο πιο πολλά πράγματα θα σώναμε, γιατί δεν θα δημιουργούνταν δεδικασμένα τα οποία εκ των υστέρων θα τα παίρνανε και νέοι παιδιά και θα γινόταν ξανά επανάληψη του ίδιου λάθους ξανά και ξανά, γιατί απλά το είχαν ακούσει να το έχει τραγουδήσει κάποιος παλιός έτσι. Εν πάση περιπτώσει, αισιοδοξώ, γι' αυτό και αισιοδοξώ κατ' επιλογή. Ρεαλιστικά ίσως και να είμαι απεσιόδοξος ως προς το μέλλον της γλώσσας, αλλά κατ' επιλογή αισιοδοξώ για να δικαιολογήσω λιγάκι και το δικό μου το έργο, για να δικαιολογήσω ότι αυτό που κάνω κάτι θα αφήσει, κάτι θα μπορεί να γίνει και να προκύψει κάτι καλό από αυτό. Και σε κάθε περίπτωση μιλάμε για το 2025 σήμερα, που πλέον καταλαβαίνετε ότι είναι και πολύ δύσκολο για τα νέα τα παιδιά να καθίσουν πλέον να μελετήσουν. Δηλαδή, εγώ από το 20 που ξεκίνησα αυτή την ασχόληση, έχω ρίξει ό,τι διάβασμα δεν έχω ρίξει στη ζωή μου πάνω στα ποντιακά όλα τα υπόλοιπα χρόνια. Και διπλάσιο και διπλάσιο. Και λέω πάλι ότι υπολείπομαι πάρα πολύ σε γνώση σε σχέση με ανθρώπους που ξέρω, βιωματικούς που έχω γνωρίσει και έχουν πολύ καλύτερη γνώση από μένα της ποντιακής. Ακόμα και σήμερα, δηλαδή, με διορθώνουν κάποιοι άνθρωποι που τους εμπιστεύομαι απόλυτα, με διορθώνουν εμένα. Και λέω, φαντάσου, αν εγώ υπολείπομαι που έχω ρίξει τόσο διάβασμα, πόσο θα υπολείπονται άλλα και άλλα παιδιά που δεν ακούνε μόνο από τα τραγούδια. Και επειδή καταλαβαίνω ότι ο φορέας είναι το τραγούδι και της γλώσσας, το μόνο που ευελπιστώ και να κλείσω με αυτό ότι σαν ένα ευχολόγιο δικό μου, ότι μια ευχή μάλλον μου, ότι μακάρι να σταδιακά τα νέα τα παιδιά να τα καταφέρουμε να μελετήσουμε τη γλώσσα μας, και όταν λέω να τη μελετήσουμε, όταν εμείς διδασκόμαστε την ελληνική γλώσσα 12 χρόνια στα σχολεία και καταλαβαίνετε ότι κείμενα διαβάζουμε, τα μιλάμε, τα ακούμε στις τηλεοράσεις, όλα αυτά τα ελληνικά, το μίνιμουμ, το ελάχιστο. Ας ανοίξουν κάποια βιβλία, υπάρχουν τουλάχιστον 6, εγώ που σκέφτομαι βιβλία, κακώς λέω 6, παραπάνω είναι 10, που είναι γραμμένα αμιγώς στην ποντιακή, τα οποία, επειδή και αυτά τα έχω καταγράψει, τα έχω ψηφιοποιήσει κάποια, σας πληροφορώ ότι ένα διήγημα μάλλον του Ζερζελίδη σε επίπεδο γλωσσαρίου μου δημιούργησε περισσότερο γλωσσάρι από ό,τι 1000 τραγούδια μαζί. Ένα βιβλίο. Έτσι. Και μπορεί να λέω και λίγες λέξεις. Πόσο μάλλον όταν βλέπεις κάτι στη σύνταξή του, στη γραμματική του, γραμμένο εκεί πέρα με την έκφρασή του, εκφραστικές εκφράσεις, παροιμίες και οτιδήποτε, σε όμορφα βαλμένες, με πλαίσιο χρήσης ακριβώς για να ξέρεις και πώς να τις χρησιμοποιείς. Τουλάχιστον το μήνυμα, ας καταφέρουμε, ρε παιδί μου, και να κάνουμε τα παιδιά μας να διαβάσουν 5-6 βιβλία, να πάρουν μια καλή γνώση της ποντιακής, και από εκεί πέρα προφανώς και ο καθένας προσωπικά από εκεί πέρα είναι και λίγο προσωπική ευθύνη που θα το πάει, πόσο παραπέρα θα το πάει. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ πολύ.
Δεν θα αργήσουμε πολύ. Παίρνω λιγάκι την μπάλα να πω από τον Κώστα. Θα δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή. Μας έχεις πει, Κώστα, ότι έχει γίνει καταγραφή ο ποντιακός στίχος και πολλά από τα οποία έχεις καταγράψει δεν έχεις ακούσει το ηχητικό. Ναι, μισό λεπτάκι να κάνω μια... Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση και πρόταση από την πεις. Υπάρχουν σχέδια για τη δημιουργία ενός διαδικτυακού ποντιακού λεξικού, είναι το πρώτο κομμάτι. Και ίσως από τον ποντιακό στίχο, το δικό σου, να προσθεθεί και το ηχοάκουσμα, το έχω χαρακτηρίσει, με ηχογράφηση από καθηγητές ποντιακής διαλέκτου ή από καλλιτέχνες τραγουδιστές, όπως ο Γιώργος για παράδειγμα, με τη σωστή άρθρωση των λέξεων. Το έχω ανακοινώσει αυτό. Ναι, δεν είναι κάτι. Το έχω πει κιόλας. Ναι, είχε πρόσφατα να κάνω μια συνέντευξη και πάνω στο κομμάτι που θα παρουσιάσει και το ποντιακό στίχο. Ήδη είμαστε στη φάση που θα φτιάξουμε και ποντιακό λεξικό. Ψηφιακό, online, το οποίο θα περιέχει και την προφορά της κάθε λέξης, προκειμένου να υπάρχει σταθιά και τη σωστή προφορά και όχι μόνο αυτό, και πλαίσιο χρήσης με πολλά παραδείγματα. Αυτό είναι το όραμα. Καταλαβαίνετε ότι αν μου πήρε 4-5 χρόνια να κάνω ένα ποντιακό στίχο, καταλαβαίνετε ότι όταν είσαι ένας άνθρωπος και με τα βίας έχεις καταφέρει να βρεις ανθρώπους να σε στηρίξουν άλλους 1-2 στα 5 χρόνια. Άμα το πάω έτσι, θα περιμένετε αρκετά χρονάκια μέχρι να ολοκληρωθεί και το λεξικό. Και βεβαίως πολλά όμορφα πράγματα μπορούν να φτιάχνουν από το λεξικό. Εγώ θα σας πω και για εφαρμογές στα κινητά, με διαδικτυακά παιχνίδια, με συμπληρώνω. Όπως είναι ένα Duolingo, αν έχετε πιάσει ποτέ και έχετε δει, που για να μάθεις τη γλώσσα σου βάζει και κάποια παιχνίδια και συμπληρώσει τη φράση και όλα αυτά. Πολλά όμορφα πράγματα μπορούν να γίνουν και με την AI του σήμερα που μπορείς να εκπαιδεύσεις ακόμα και να δώσεις τους κανόνες. Αυτά είναι υποσκέψη όλα, να ξέρετε, και ευτυχώς έχω έναν συνοδοιπόρο σε αυτό το εγχείρημα, το κουμπάρι μου, τον Κώστα Γεωργιάδη, ο οποίος το παιδί, αυτή είναι η δουλειά του, σπουδάζει πληροφορική, με μεταπτυχιακό σε ρομποτική και αυτή τη στιγμή ασχολείται και με κομμάτι της AI και με γλωσσολογικά έτσι, μοντέλα. Οπότε ελπίζω ότι έχοντας τους κατάλληλους ανθρώπους θα καταφέρουμε και κάτι. Και όχι μόνο αυτό, εγώ θα πω και ένα ακόμα, επειδή που είναι ο Βασιλάκης ο Μαυροπουστακίδης εδώ πέρα, είναι. Γεια σου, Μπίλη. Βασίλη, το λέω επίτηδες εδώ από βήματος για να σε πιέσω ακόμη περισσότερο σε αυτό που ξέρεις ότι σε πιέζω ήδη. Ότι εγώ ιδανικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε πάνω στο ποντιακό στίχο είναι να φορτώσουμε και με παρτιτούρες κάθε κομμάτι. Όχι, αν όχι όλα, τα περισσότερα κυρίως αυτά που θεωρούν τα δημόδια, τουλάχιστον από αυτά να ξεκινήσουμε. Αλλά γιατί όχι να είναι και ένα online μουσικό βιβλίο. Ο ποντιακός στίχος πέραν των υπόλοιπων. Να μην μονοπολίσω εγώ τις ερωτήσεις, αν θέλουν εδώ οι αγαπητοί ομιλητές. Όχι, έχω να πω, αν θέλετε εσείς πρώτα, το κοινό στο τέλος, ίσως. Θέλετε, Γιάννη, Γιώργο, μια ερώτηση μεταξύ μας εδώ. Το μόνο που θα έλεγα πάνω σε αυτό που λέει ο Κώστας, που έχει πάρα πολύ ωραίες απόψεις και ιδέες, θα έπρεπε να υλοποιηθούν από άλλους φορείς. Θα συμφωνήσω. Ναι, σε αυτό, μόνο αυτό. Νομίζω ότι αυτό είναι το έργο και η κοινή αγάπη μας για το ποντιακό στοιχείο που θα έπρεπε να συγκαταλέγεται σε αυτούς που πρέπει, στις προτεραιότητες κιόλας. Ποιοι είναι αυτός? Ποιοι είναι όλοι τους συλλόγους. Οι ομοσπονδίες. Η εκάστοτε ομοσπονδία. Ο κύριος Κασιμίδης. Όχι, αν δοθεί ο λόγος του λίγο. Στον έχω δώσει ήδη. Καλησπέρα σε όλους και τους αξιότιμους κύριους. Καταρχάς να πω ένα μπράβο στους σύλλογους της περίστασης για την πρωτοβουλία που ανέλαβε και στη Δημοτική Αρχή που εγώ εξεπλάγει που συνειδητά είναι παρούσα εδώ και υποστηρίζει μια τέτοια δραστηριότητα. Έχω ανάμεικτα συναισθήματα από αυτά που άκουσα σήμερα εδώ. Άκουσα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Εν έτη 2025
Γυρίζουμε στο παρελθόν, αναζητούμε, ερμηνεύουμε, αναλύουμε, αποτυπώνουμε, καταγράφουμε και προτείνουμε σε πολλά πεδία. Γι' αυτό και υπάρχει και τόσο μεγάλος οργασμός σε συγγραφικό έργο, γι' αυτό και υπάρχουν τόσα τμήματα σε μουσικά σχολεία ανά την επικράτεια και κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, γι' αυτό και υπάρχει έδρα από 200 σπουδών, γι' αυτό και υπάρχει τέτοια μεγάλη κινητικότητα στον χώρο μας. Ενθαρρυντικά αυτά και άκουσα πολλά ποιοτικά και ενδιαφέροντα πράγματα και από τον κύριο Καρακασίδη που δεν το γνώρισα, από τον κύριο Σανασίδη που το γνωρίζω περισσότερο. Θέλω να μείνω σε ένα όμως ζήτημα, θα μπορούσαμε πάρα πολύ να λέμε πάρα πολλά και δεν πρέπει να κάνουμε εμείς εισήγηση. Εξεπλάγει με αυτά που άκουσα από τον κύριο Ιωαννίδη, τον αξιότιμο κύριο Ιωαννίδη και τον που θεωρώ ότι εκπροσωπεί εδώ τους καλλιτέχνες, τους τραγουδιστές πρώτης γραμμής σειράς. Θα σου πω τον εαυτό μου, κύριε Καθαρά, η άποψή μου αυτό που διατύπωσα, έτσι. Δεν είπα την άποψή σας και εγώ την άποψή μου. Όχι, που λέτε ότι εκπροσωπώ τους καλλιτέχνες. Όχι, την άποψή μου. Όχι, όχι. Ναι, είναι βέβαιο ότι εκπροσωπείτε εξ ονόματος των άλλων, τον εαυτό σας προφανέστατα. Γύρω από την ευθύνη τη μεγάλη που έχουν οι καλλιτέχνες, οι τραγουδιστές προκειμένου της ποντιακής μουσικής μας παράδοσης. Έχω τεράστιες διαφωνίες. Άκουσα πράγματα τα οποία εμένα με εξέπληξαν και με στεναχώρησαν πάρα πολύ. Όπως. Άκουσα για πυρσούς, για μουσικά όργανα κλπ. Αγαπητέ μου κύριε Ιωαννίδη, μαζί με τους συλλόγους της διοικήσης που είναι εθελοντές, είναι ρομαντικοί εθελοντές και πολλές φορές δεν έχουν και τις γνώσεις. Συχνά πυκνά τις γνώσεις που έχετε εσείς, ενώ οι καλλιτέχνες, οι στιχουργοί, οι λιράριδες κλπ. Μαζί με τους λιράριδες, μαζί με όλο αυτό το επιτελείο, μαζί με τους ιστορικούς κλπ. Έχετε ένα ιερό χρέος. Να αμυνθείτε, να αντέξετε στον χρόνο. Ισχυρίζεστε, δεν το λέω προσωπικά, ότι υπηρετείτε την ποντιακή παράδοση με πυρσούς, με το μπουκάλι του ουίσκι στο χέρι, με ανέκδοτα εσχής του είδους. Ξέρετε, σε 5-10 χρόνια μπορεί να χορεύουν 1000 παιδιά, αλλά επειδή είναι καλοκαίρι στα πανηγύρια μπορεί να χορεύουν με μαγιό τα 1000 παιδιά. Και αυτό είναι άκρως επικίνδυνο και χαλαρωτικό. Θεωρώ ότι προϊόντος του χρόνου διασκεδαστές είστε. Δεν ήξερετε την παράδοση. Πριν 20 χρόνια δεν θα μιλούσατε για νέα μουσικά όργανα που εισέρχονται στη σκηνή, στο πατάρι, αυτό που λέμε πατάρι. Δεν μιλούσατε. Μια χάρτα, μια λίρα, ένα ταούλι, ένα τουλούμ και εγώ ζουνάς πανιότανα. Εντάξει, δεν ήταν έτσι ακριβώς. Οκ, από πριν 30 χρόνια. Εντάξει, έτσι γίνονταν. Πού είναι λοιπόν η άμυνα? Εγώ απαιτώ από τον καλλιτέχνη, από τον λιράρι, από αυτόν που υπηρετεί και επηρεάζει τους νέους, να τους επηρεάσει πραγματικά στο θετικότερο. Να μην είναι χαλαρός μαζί τους, να είναι παράδειγμα σε πάρα πολλά πράγματα. Στην ποντιακή του εν γέννη συμπεριφορά, στο ποντιακό του γίγνεσθε, σε όλο το. Έτσι, και αυτό είναι άμυνα. Γιατί να κάθεται ο κύριος Καρακασίδης και να αναζητεί να βρίσκει λέξεις παράδοση ο κύριος Σανασίδης, το έντονο κυνηγερί, και να απευθυνθεί σε ποιον σήμερα. Αν από την άλλη πλευρά γκρεμίζονται πράγματα. Και στα πανηγύρια οι σύλλογοι οφείλουν να είμαστε σοβαροί. Να έχουμε ωραίο σκηνικό, να έχουμε μηνύματα σωστά, να απομακρύνουμε πράγματα τα οποία δεν έχουν σχέση με το περιβάλλον και να δημιουργούμε μια ατμόσφαιρα, ας το πούμε, ιεροτελεστία είναι δυνατόν. Δεν είναι ρομαντικά αυτά, ούτε ηρωικά. Σίγουρα, τελειώσατε. Εντάξει. Όχι, δεν διάκοπτω. Για να απαντήσω γι' αυτό. Άρη. Όταν τελειώσει θα απαντήσετε. Να κάνουμε λίγο την ερώτηση που στέλνουν κι άλλοι. Να ολοκληρώσουμε. Όλο τον γραμματισμό καταθέτω, αγαπητοί μου κύριε, το να γίνει. Αν είναι μια τυπική ερώτηση, θα συνδέεται και γραπτά. Δεκτών. Αν ήμουν, δεν είναι αυτή η ζωντανή διαδικασία, αυτή έχει αξία. Να ακούσουμε και να τελειώσουμε. Να φύγουμε μας. Σταματώ, κύριε Ιωαννίδη. Φίλε Άρη, γιατί γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Για τους πυρσούς. Παράδειγμα, έτσι. Ναι, παράδειγμα, απλά σου απαντώ σε αυτό πάνω που ρωτάς. Δεν το υιοθετώ. Απλά απάντησα, επειδή γίνονται σχόλια στο Facebook, έτσι, και γίνεται κατακριτό αυτό, λέω, αν η διασκέδαση του νέου, του εγγονού σου, του γιού μου, λέω εγώ, είναι αυτό και εκφράζεται αυτό,
Το θέμα μου, ο προβληματισμός μου είναι να τον ανάψει με τα σωστά ακούσματα. Και δίνω ένα παράδειγμα, ότι το ίδιο κακό ήταν το whisky, όπως λες, που τα κάναμε μαζί. Το σκίσιμο το πουκάμισο είναι ακριβώς το ίδιο κακό. Δεν διαφωνούμε κάπου, στην ουσία. Αν μου επιτρέψει να προφανώς ο προβληματισμός του Γιώργου, όπως τον έθεσε, ήταν το τι επικροτεί ο Πυρσός. Γιατί άμα μιλήσουμε για παράδοση αυτή καθ' αυτή. Δεν με πειράζει ο Πυρσός. Ναι, το είπα όμως ως προς το αν θα επικροτούσε ένα τραγούδι. Μισό, να πω κι εγώ λίγο. Αν μου επιτρέπετε. Αν μου επιτρέπετε, εξίσου μη παραδοσιακό θα μπορούσε να θεωρηθεί από τους ανθρώπους πρώτης γενιάς όμως και οι σαμπάνιες και τα λουλούδια που λέγονταν άκουσα στα κέντρα. Και αυτό δεν είπα. Αυτό ήταν ένας τρόπος όμως επικρότησης αυτού που άκουγε ο άλλος. Άρα αναμένουμε να ανοίγουν στα πατάρια κασόνια και όχι, αλλά εκείνη την εποχή όμως όταν εσείς δεν τα ζήσατε. Τις σαμπάνιες, αυτό θέλω να πω. Δεν τις ζήσατε στην εποχή σας. Τις σαμπάνιες, τα λουλούδια, αυτό θέλω να πω. Ο Γιώργος όμως αυτό που θέλει να πει είναι ότι προφανώς και εγώ κατάλαβα ότι δεν το επικροτεί. Απλά είπε ότι εάν όμως ο Πυρσός γινόταν για χάρη κάτι που όντως ήταν παραδοσιακό, χαλάλι. Αυτό ήθελε να πει. Υπάρχει χάρη στο Πυρσό, στα πυροτεχνήματα θα γίνουν Eurovision. Άλλοι το γνωρίζουν ότι υπάρχουν σωματεία πρωτριακά που πληρώνουν 1.500 και 2.000 ευρώ για να αγοράσουν Πυρσούς. Λυπάμαι πάρα πολύ. Κι εγώ. Το γνωρίζω και λυπάμαι, αγαπητοί. Απλά μην επιρρύπτουμε την ευθύνη στον καλλιτεχνικό κόσμο και την απαλλασσόμαστε εμείς ευθυνών. Αγαπητέ κύριε Πανίδη, μία φράση και δεν ξαναπώ τον λόγο. Την ίδια ευθύνη επιμερίζω αναλογικά σε αυτόν που ηγείται και είναι πρόεδρος σε ένα σύλλογο, στον χώρο διδάσκαλο που θέλει να είναι αυστηρός και να αναζητά κατά το δυνατόν την παράδοση. Ξέρουμε ότι ο χρόνος θα δαμάσει και θα εξελίσσει. Αλλά δεν γίνεται κάποιοι να μελετούν και να αναφέρουν και στο ποντιακό πανηγύρι να γίνεται ό,τι να είναι, ας πούμε. Δεν είναι ιδιωτικό κέντρο. Στον ιδιωτικό κέντρο, στον κλειστό χώρο, που είμαι ιδιώτης και κερδίζω χρήματα, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω ίσως, αν το ανέχει και ο καθένας. Εδώ όμως είμαστε ένας δημόσιος χώρος και μόνο θετικά μηνύματα πρέπει να στέλνουμε. Την ίδια στιγμή δίπλα εκεί είναι έκθεση φωτογραφίας, παρά εκεί είναι έκθεση βιβλίου. Και κάνουμε αφιερώματα και έχουμε γενοκτονίες. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια ομοιομορφία, ένας συναρμονισμός. Να πω κάτι και να συνεχίσουμε. Θεωρώ πως ο καθένας έχει το δικό του πόστο. Δηλαδή, μερίδιο ευθύνης έχω εγώ όσον αφορά τη λύρα. Η Πυρσή και όλα τα λοιπά θεωρώ ότι είναι θέμα συλλόγου. Δηλαδή, δεν φταίει ο εκάστοτε καλλιτέχνης αν στο πρόγραμμά του παιδάνε πυροτεχνήματα ή βγαίνουν χορεύτριες να χορεύουν τις φετέλες. Έπρεπε να επιτραπεί από το σύλλογο. Μπορώ να πω και εγώ κάτι πάνω σε αυτό. Ελπίζω να μην παρεξηγείτε. Μισό λεπτό, άρα. Συζήτηση κάνουμε, δεν σίγουρα φέρουν μεγάλη μέσα από τις ευθύνη. διαφωνίες βγαίνουν και για ένα καλό αποτέλεσμα, έτσι. Σίγουρα φέρουν μεγάλη ευθύνη οι σύλλογοι και οι διοικούντες. Αλλά πολλές φορές αυτά που έχετε προαναφέρει, έτσι, για πίσω και τα λοιπά, τα βλέπουμε και εκτός πανηγυριών. Τα βλέπουμε και εκτός. Τα βλέπουμε, ας πούμε, και σε ένα μαγαζί. Τα βλέπουμε και βλέπουμε, ας πούμε, σε μαγαζιά. Ναι, να έχουμε κατεβάσει το φωτισμό να. Μισό. Να βλέπουμε, ας πούμε, να μην βλέπουμε μάλλον. Υπάρχει σκοτάδι, να βλέπουμε κόκκινα φώτα, μπλε φώτα. Αυτό είναι στο μαγαζί. Όχι βέβαια, αλλά λέμε τώρα. Κάνουμε. Ναι. Το θέμα κάνουμε είναι διαπιστώσεις. ότι γίνουν μαγαζιά οι σύλλογοι. Μπράβο, από εκεί ξεκινάμε. Και έχουμε ευθύνη όλοι. Ο κύριος. Το όνομά σας. Γρηγόρης, παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι. Να χαιρετήσω και εγώ την εκδήλωσή σας. Ευχαριστούμε. Είναι ο Γρηγόρης και το κοινό χαίρομαι που υπάρχει κόσμο σήμερα εδώ πέρα. Εδώ τους φίλους μας, τους άξιους ομιλητές. Εγώ θέλω να πω δύο πραγματάκια. Ένα, επειδή είμαι και εγώ μουσικός και προσπαθώ και εγώ να πάω προς τα πίσω τις μουσικές που δημιουργώ, είναι ότι ό,τι παίζεται με λύρα δεν είναι ποντιακό, είναι πολύ βαθύ αυτό, πρέπει να το ψάξουμε όλοι ένας-ένας ξεχωριστά. Δηλαδή θέλω να σας πω, κάποτε στην Ελβετία χάρισα μια ποντιακή λύρα σε έναν Ελβετό, ο οποίος του άρεσε πάρα πολύ. Η ποντιακή μουσική έχει φτάσει σε ένα επίπεδο εδώ και 15 χρόνια να χορεύει, να μιλάει, να διαβάζει, να τραγουδάει και λόγω του ότι αυτός ήταν καθηγητής οδείου της
Ζιερή και στην Ελβετία και γνώριζε και βιολί και τα λοιπά, έχει γράψει κάποιες μουσικές πάνω στην ποντιακή λύρα, τις οποίες σήμερα οι Ελβετοί, εκεί αυτόχθονες γηγενείς, τη θεωρούν ότι είναι και ποντιακή μουσική. Άρα πρέπει εμείς οι καλλιτέχνες και οι σύλλογοι και όλοι να διαχωρίσουμε το τι είναι ποντιακό σε αυτό που παίζεται με τη λύρα και τι δεν είναι. Είναι βαθύ και πρέπει να το ψάξουμε ξεχωριστά, αγαπητέ Γιώργο, με έχεις καταλάβει. Ένα δεύτερο που θέλω να πω και να το δώσω στο φίλο μου τον Γιάννη τον Τζανασίδη και ανοιχτά σε όλους, μήπως και κάποιος γνωρίζει κάτι περισσότερα, γιατί θα μπορούσα να το πω και προσωπικά ή στο φίλο μου τον Κωνσταντίνο του Καρπασίδη. Όσο αφορά το έτερ επιλιγερή, εγώ στα 4 χρόνια παρουσίας μου στη σχολή του Μιχάλη του Καλιοτζίδη, όταν έφτασε η παρτιτούρα στο χέρι μου κάποια στιγμή να μελετήσουμε αυτόν τον σκοπό με την παρτιτούρα, αφού είχαμε προχωρήσει, καταλαβαίνεις εσύ ότι 4 χρόνια είναι καλά και διδακτικά, δηλαδή μπορείς να διαβάσεις άνετα μια παρτιτούρα. Χαρακτηριστικά ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης, και σας δίνω αυτή την πηγή για να πάτε να το ρωτήσετε, αφού έτυχε και το τραγούδι τώρα. Έχω ακόμα την παρτιτούρα. Ξέρετε πώς είναι οι παρτιτούρες με τις φωτοτυπίες και με όλα αυτά. Εκεί λοιπόν στη σχολή και καθώς μου λέει το έτερε ξέρεις να το πες. Ναι, πνευματικά ξέρω να το παίζω γιατί και εγώ από μικρός έχω πιάσει την λύρα στα χέρια μου, αλλά πήγα σε ένα άλλο επίπεδο να μάθω τα ποντιακά στη σχολή. Δεν το λέω αυτό τώρα για να ακούσει ο κόσμος που παίζω λύρα, το λέω για να μπορέσουν να καταλάβουν. Και σηκώθηκε ο Μιχάλης, ο δάσκαλος, ο Καλιοτζίδης, και μου λέει, έλα λίγο Γρηγορίκα, νέτερε τη λιγερή. Και έχω ακόμα εκείνο το νι στην παρτιτούρα, στην φωτοτυπία την ασπρόμαυρη, μπροστά στο έτερε. Και του λέω, δάσκαλε, τι νι είναι αυτό? Δεν είναι έτερε τη λιγερή, μου λέει, αγόρι μου, είναι νέτερε. Και τι σημαίνει νέτερε? Σημαίνει νέο. Του λέω, δάσκαλε, είναι έτσι? Αυτό μου το είπε επιλέξει ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης. Και επειδή κάνω τα αναφορά συγκεκριμένα στο τραγούδι, το έχω κρατήσει, το θυμήθηκα, σας το λέω. Πήγα σε κάποια χωριά στην Πτολεμαϊδά, επειδή η καταγωγή μου είναι από εκεί, Κομινά, Μεσόγονο, Λεβαία, αυτά λόγω του ότι παίζαμε και στα πανηγύρια τότε με το Αγίο και με αυτά. Και ρώτησα κάποιες γιαγιάδες, γιαγιά, πώς είναι ο νέος, πώς είναι αυτό, μήπως ξέρεις εκείνο το τραγούδι? Από τους 10 που ρώτησα παππούδες και γιαγιάδες, οι 2 μου είπαν νέτερε. Έτσι επιβεβαίωσα αυτό που μου είπε ο δάσκαλος, ο Μιχάλης. Αυτό ήθελα να σας πω. Αν θα το γράψετε σημείο σας και αν θέλετε να μιλήσετε στον κύριο Μιχάλη, μήπως και υπάρχει κάτι. Θέλει ο Γιάννης, μάλλον ο Κώστας. Ευχαριστώ λίγο. Με κάθε σεβασμό θα διαφωνήσω με αυτό που έχει πει ο κ. Μιχάλης. Καταρχάς, 1849 η πρώτη καταγραφή. Άλλες 3 ανέπτρεπες είναι 1880 και το επιβεβαιώνω και εγώ βασικά. Τις πιο σύγχρονες του 1849 δεν είχα. Τώρα και το ανέφερε, καταρχάς το ΕΡΕ είναι και πώς το λέμε, νεότερος, όχι νέος. Ναι, νεότερε. Έλα πάνω, αυτό μου είπε και ο Μιχάλης. Εντάξει, δεν ξέρω. Και θέλω να σας πω ότι αν εγώ κάποια στιγμή φύγω στο εξωτερικό τέλος πάντων ή κάποια στιγμή ο κόσμος αλλάξει και εγώ διδάξω λύρα σε κάποιο παιδί και έχω αυτή την παρτιτούρα, γιατί βάσει αυτής της παρτιτούρας θα διδάξω και περάσω τον έτερ σε αυτό το παιδί, οι επόμενες γενναίες ίσως θα έχουν μια καταγραφή 100-200 χρόνια μετά με τον έτερ. Ο καθένας μπορεί να σκεφτεί ό,τι θέλει, έχει και ο καθένας όμως έχει και τις πηγές και μπορεί να επικαλεστεί τις πηγές που έχει. Εντάξει, από εκεί πέρα πηγές υπάρχουν. Πηγές υπάρχουν να επιβεβαιώσουν είτε το ένα είτε το άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Γρηγόρη. Ο Γιώργος ο Φωτιάδης θέλει να πει κάτι. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για το όμορφο 2ωρο. Το ευχαριστώ καλύτερα. Με βλέπουν άλλοι. Συγχαρητήρια στους συντελεστές και στο Σύλλογο για το όμορφο 2ωρο που περάσαμε. Και εγώ συμφωνώ σε πάρα πολλά πράγματα που έχω ακούσει. Μεγάλο βάρος για μένα φέρουν και οι σύλλογοι, έτσι, γιατί νομίζω ότι μέσα από το σύλλογο πλάθεται ο χαρακτήρας ενός παιδιού.
Οπότε, μεγάλο μερίδιο δίνω και στους συλλόγους. Την επιλογή του καλλιτέχνη πάνω στις κουβέντες που είπε ο κ. Ιωαννίδης. Την επιλογή του καλλιτέχνη την κάνει ένας σύλλογος. Το καλλιτέχνη άλλωστε το γνωρίζει. Τώρα μπορεί να πάρει πολύ εύκολα πληροφορίες από αυτόν και γενικότερα για το ρεπερτόριό του και το τι πρεσβεύει. Ο κάθε καλλιτέχνης για μένα πρέπει να φέρει και αυτός ευθύνη, γιατί όπως υπάρχουν άτομα σαν τον Κώστα και τον Γιάννη που μελετάνε για το τι γινόταν 100 χρόνια πίσω, νομίζω σε 100 χρόνια ο κόσμος θα κοιτάξει αυτά που γίνονται τώρα. Από θέμα δισκογραφικής άποψης, από θέμα, ειδικά τώρα με το ίντερνετ, όλα βγαίνουν στη φόρα. Οπότε, εγώ εκτιμώ ότι είναι πολύ βαρύ. Δηλαδή, εμένα προσωπικά με βαραίνει πολύ ένας καλλιτέχνης, ας πούμε, που βγαίνει στο πατάρι, εμπνέει κόσμο, εμπνέει παιδιά. Καλώς κακώς, ο καλλιτέχνης βγάζει το χαρακτήρα του στο πατάρι. Όπως και ο σύλλογος, έτσι, αναλόγως. Είπε πολύ σωστά ο κ. Ιωαννίδης, αν ο σύλλογος γίνει μπουζούκι, και ρομποτική θα βάλει από πίσω και βεγγαλικά θα βάλει, και πολλές φορές, λίγο πολύ τα γνωρίζουμε, τα βεγγαλικά έτσι τα πληρώνει και ο καλλιτέχνης ή ο καλλιτέχνης αναγκάζει τους συλλόγους. Αλλά έχει να κάνει με τα στεγανά για μένα των συλλόγων, καθαρά, αυτό το κομμάτι. Αυτό ήθελα να πω, οπότε καταλήγω κάπου ότι είναι θέμα αισθητικής. Δηλαδή, ο κύριος Ιωαννίδης έχει, και ο κάθε κύριος Ιωαννίδης, έτσι, επειδή είναι παρόν εδώ, αυτό που τον εκφράζει είναι να έχει drums, αρμόνιο κτλ. Σε μια ορχήστρα, κατανοητό, αποδεκτό. Κάποιος άλλος θέλει ένα νταούλι, ένα λαούτο, να καταλήξουμε κάπου, γιατί η κουβέντα νομίζω μετά από ένα σημείο γίνεται καφενειακή. Ότι είναι θέμα αισθητικής, φαντάζομαι, όλο αυτό. Θέλει να μιλήσει κάποιος? Συμφωνώ με το όνομα Γιώργο. Το Γιώργο είναι θέμα αισθητικής. Εμένα, με ρωτάς, ας πούμε, για το λαούτο, με παραπέμπει σε νησί, δεν έχει καμία σχέση με τον πόντο. Έτσι. Προτιμώ το αρμόνιο από το λαούτο. Αλλά είναι καθαρά συμφωνώ σε αυτό που λες. Δεν θα είναι κατακριτέο για μένα αν θα δω ένα λαούτο και ένα ταούλι. Είναι θέμα αισθητικής. Έτσι ακριβώς όπως το λες. Συμφωνώ απόλυτα. Απλά είπα και στην εισήγησή μου ότι προσωπική μου άποψη ότι την παράδοση δεν μπορεί να την αλλοιώσει ένα συνοδευτικό όργανο. Μπορώ να την αλλοιώσω εγώ και ο Γεράρης. Αυτή η συνοδεία των οργάνων θα συνοδεύσουν με τον τρόπο που θα παίξει ο Γιάννης, ο εκάστοτε Γιάννης και εγώ. Κύριε Κονίδη, αν εγώ ήθελα να το πω ακόμη, αν κρίνετε εσείς. Μισό λεπτάκι. Ναι, εγώ δεν το πίσω. Είσαι εντάξει, Γιώργο? Λοιπόν, επειδή έχει γίνει πολλής λόγος για τους συλλόγους, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω. Αλλάζουμε θέμα, γιατί μήπως θέλει. Μισό, όχι. Μιλάμε για τους συλλόγους οι οποίοι, τέλος πάντων, κάνουν την επιλογή τους μέσα από αυτά που καταλαβαίνουν κλπ. Τι γίνεται όμως όταν ο καλλιτέχνης, ο οποίος έχει προσκαλεστεί από τον σύλλογο του συγκεκριμένο να τραγουδήσει, αλλά αυτός δεν αποκρίνεται σε αυτό για το οποίο τον χαρακτηρίζει. Καλλιτέχνης. Ναι. Και κάποια στιγμή, ενώ έχουν φέρει τον Γκάλε να παίξει μπάσκετ. Μπορεί να το πεις λίγο στην αναλογία στα ποδιακά. Όχι, μισό λεπτά, γιατί έχει γίνει αυτό και έχει καταγραφεί. Τι εννοείς δεν ανταποκρίνεται? Μισό. Γιατί είναι πολύ γενικό. Σε έχουμε καλέσει να παίξει ποδιακά. Εσένα, προσωπικά. Ναι. Και δεν μας τα λες. Μπράβο. Εσύ λοιπόν είσαι ο Γκάλης στην παρούσα φάση. Εμείς όμως εδώ όλοι είμαστε ΠΑΟΚ. Πώς γίνεται αυτό τώρα, πώς μπορεί δηλαδή ο σύλλογος να φέρει ευθύνη αφού σε έχω καλέσει να τραγουδήσεις αυτά που ξέρουν όλοι? Θα πρέπει, Γιάννη. Μισό λεπτά και έχει γίνει αυτό, πολλάκις. Να με συγχωρέσεις. Δεν ξέρω. Αλλά πρέπει σιγά σιγά να μην πετάμε συνέχεια του μπαλάκι στο σύλλογο, στο σύλλογο. Το μπαλάκι πετιέται συνέχεια στον καλλιτέχνη. Εννοείται. Έτσι. Αλλά δεν ξέρω για ποιο παράδειγμα μου δείχνεις. Δεν θέλω να μάθω, δεν με αφορά. Αλλά αν ο καλλιτέχνης που έφερες ήταν ΠΑΟΚ και απαιτούσες να παίξει σαν τον ΠΑΟΚ. Ήτανε top. Το top είναι πολύ σχετικό. Όχι, δεν είναι σχετικό. Κάποια στιγμή ένας μεγάλος λιράρης είπε έναν άλλο επίσης μεγάλο λιράρη. Έπαιξα καλά. Και ξέρεις τι του είπε? Είσαι ο Γκάλης. Αλλά το άθλημα είναι ποδόσφαιρο. Έτσι, δεν θα πω σώματα. Αν αυτός που κάλεσες
περίμενες να ακούσεις ποντιακά και άκουσες κάτι άλλο, τότε έχει ευθύνη ο καλλιτέχνης. Αν αυτός που έφερες εκφραζόταν με έναν διαφορετικό τρόπο και περίμενες εσύ απλά να ακούσεις από τον Τσαρίτο να σου τραγουδάει Καζατζίδη, τότε την ευθύνη την έχεις εσύ. Πόσο συχνά, δηλαδή, πόσο συχνά είναι να έχει. Δηλαδή, θέλω να πω αυτός ο Χίψη που το έκανε για το σύνδεσμο δημοκρατής. Εγώ το αποκλείω να μην είχε τραγουδήσει και κάτι άλλο διαφορετικό. Απλά έτυχε να τραγουδήσει αυτά διαφορετικά που δεν περίμενες εσύ ενδεχομένως να τραγουδήσει εκεί. Αλλά προφανώς είχε δώσει τέτοια δημοκρατία. Αυτό το να πω. Δεν ήταν και ουρανό κατέβα το συμβάν. Μια μικρή. Μισό γιατί τώρα ο κύριος Παπάσου. Εδώ και ώρα, κύριε Φίλη, το βλέπουμε Μιλήσει πάρα. Λοιπόν, καταρχήν συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Σήμερα εντυπωσιαστήκαμε από την ποιότητα των ομιλητών και το ύφος πραγματικά για τις ενότητες. Θα ήθελα να πω κάτι, γιατί νομίζω και αυτό έχει σημασία. Αν ήμασταν στην ιστορική πατρίδα, δεν θα μαζευόμαστε σήμερα εδώ να συζητάμε τον ρόλο των συλλόγων και τον ρόλο των μουσικών και των καλλιτεχνών. Στην πατρίδα μπορεί σήμερα να παίζαμε μπας, δεν θα ήταν ανάγκη να διατηρήσουμε την παράδοση. Το ότι είμαστε μακριά από τον τόπο και ο στόχος είναι οι σωματοφύλακες της παράδοσης, αυτό είναι σπουδαίο. Είναι σπουδαίο. Και νομίζω σε αυτό θα πρέπει να εστιαστούμε, ότι θα πρέπει να τη διατηρήσουμε. Σίγουρα η μουσική είναι ζώσα ιστορία, με επιρροές από την εποχή, τον τόπο, τις συναλλαγές, τον κόσμο που έρχονται σε επαφή με τους γείτονες και με όλα αυτά. Σήμερα όμως είμαστε εκτός του ιστορικού μας τόπου και είναι ανάγκη να διατηρηθεί. Στο βαθμό που μπορεί να διατηρηθεί. Θα συμφωνήσω και με τον κύριο Ιωαννίδη και με τον συνάδελφο μου, τον αστυνομικό εδώ. Λοιπόν, ο οποίος είναι εντυπωσιακό αυτό που κάνει, δηλαδή πραγματικά σήμερα εγώ μένω εντυπωσιασμένος από το ήθος, όπως και από τους επιστήμονες που ασχολούνται με το κομμάτι αυτό. Νομίζω το σημαντικό είναι να ξέρουμε ότι είμαστε μακριά από τον ιστορικό τόπο και οφείλουμε να διατηρήσουμε στο βαθμό που γίνεται. Η εξέλιξη είναι μέρος της ιστορίας. Αλλά ποιος θεματοφύλακες νομίζω οφείλουμε να το κάνουμε. Αυτό τίποτα άλλο. Να σημειώσουμε ότι όχι απλά συμφωνώ. Εγώ θα πω ότι, όπως είπατε τώρα, χαρακτηριστικά και το ΒΑΡΣ, θα τα είχαν όλα αυτά τα δάνεια και δεν θα ρωτούσαν και κανένα. Και δεν θα υπήρχε και κανείς να λογοδοτήσει και για τίποτα. Εδώ τώρα έχουμε έρθει στο σήμερα και προσπαθούμε να δείξουμε αν κάποιος είναι κακός ή καλός ή παραδοσιακός εδώ, που τέτοια άγχη δεν θα τα έχει. Και το αποδείξανε και τότε ότι δεν τα είχαν. Αυτό που είπα, ότι ακόμα και με τις εσωτερικές τους μετακινήσεις, τα δάνεια που πήρανε, ούτε ρώτησαν και καλά κάνανε. Όπως αισθάνθηκαν στην εποχή τους, δημιούργησαν, αφομοίωσαν, φιλτράρισαν με τα δικά τους τα βιώματα που είχαν εκεί πέρα και δημιούργησαν και στο τότε τη δικιά τους παράδοση, την οποία απλά εμείς τώρα την κοιτάμε και δεν ξέρουμε αν πρέπει να διαχειριστούμε σαν μουσιακό είδος που είναι μουσιακό είδος ή πρέπει να την αφήσουμε λίγο να αναπνεύσει για να ζητήματα σαβάτσα με όλους τους υπόλοιπους. Πρώτο είναι αυτό που είπατε, το γεωγραφικό μέρος. Πόντιος στη Θράκη, πόντιος στην Αθήνα, πόντιος παντού. Έτσι, δεν έχεις ένα μέρος όπως είναι η Κρήτη που ονομάζεται Πόντος. Και δεύτερο είναι η γλώσσα. Αυτή τη στιγμή η γλώσσα επικοινωνίας μας ήταν ελληνικά. Δεν είναι τα ποντιακά. Δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε ποντιακά. Πολύ λίγοι. Έτσι. Είναι τα δύο μεγαλύτερα μειονεκτήματα που έχουμε σαράτσα σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους. Η γλώσσα πεθαίνει στα χέρια της ειδικής μας γενιάς. Η γλώσσα ως εργαλείο επικοινωνίας. Το τραγούδι, το θέατρο, η τέχνη θα διατηρήσει τη γλώσσα. Ναι. Ως μέσο επικοινωνίας στη δική μας τη γενιά πεθαίνει. Αφού χάσαμε τις γιαγιάδες. Θα τη διατηρήσει όμως. Θα τη διατηρήσει. Εγώ αυτό που ανέφερα σαν παράδειγμα είναι πολύ χαρακτηριστικό. Αυτό που είπα, ότι σε ένα βιβλίο κατόρθωσα να συλλέξω σε γλωσσάρι όσο δεν σύλλεξα σε 1000 τραγούδια. Καταλαβαίνετε, δηλαδή θέλω να πω ότι το τραγούδι, επειδή ακριβώς εξυπηρετεί και άλλο σκοπό και επειδή έχει κανόνες, ρήμες, μέτρο στο οποίο πρέπει να υπακούει και πολλές φορές και σκοπό στον οποίο πρέπει να υπακούει, δηλαδή να πούμε κάτι το οποίο είναι ερωτικό, πολλές φορές επαναλαμβάνει τα ίδια. Εγώ διαφωνώ προς το ότι είναι φορέας, ναι, έχει καταντήσει να είναι φορέας μεταφοράς της γλώσσας, γιατί έχει πλέον φύγει από παντού από την καθημερινότητά μας η εκφορά της σε όλα τα υπόλοιπα. Γι' αυτό. Ναι, απλά δεν θα συντηρήσει τη γλώσσα. Αυτό, άποψη. Να πάω το λόγο, Γιάννη. Όταν γνώρισα τον Γιάννη, εκ δεξιών μου, πραγματικά θαύμασα πώς ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τα ποντιακά μπαίνει στη διαδικασία, ας πούμε, να γίνει ένα με εμάς, με ό,τι αυτό συνεπάγεται.
Και επειδή μας θεωρώ πολύ συναισθηματικούς όσον αφορά όλα αυτά τα θέματα που συζητάμε, εγώ θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη του Γιάννη για αυτό που συζητάμε τώρα, η οποία θεωρώ ότι είναι η πιο αντικειμενική από όλες που μπορούν να ακουστούν. Τα περί έχω δύο μικρόφωνα. Δόλυστε. Ναι. Το αντικειμενικό χωράει νερό. Για ποιο απ' όλα, για τη γλώσσα. Πάντα με βρίσκω ενδιαφέροντα δύο σημεία. Πρώτα απ' όλα, από ό,τι έχω καταλάβει, το είπατε σε σχέση με τα κερασουντέικα, τα ποντιακά δεν ήταν κάτι ενιαίο. Δηλαδή, είναι μια γλωσσική κατηγορία. Εγώ τα ποντιακά θα τα έλεγα γλώσσα, όχι διάλεκτο, με βάση επικοινωνιακή. Έτσι, ως ομιλητής της νοημικής, ποντιακά δεν καταλάβαινα γρή. Έτσι, αφού άκουσα κάποια τραγούδια, έμαθα αρχαία ελληνικά και τουρκικά, τότε άρχισα να καταλαβαίνω τα ποντιακά. Γιατί αυτά είναι τα αρχαία ελληνικά και τα τουρκικά είναι τα δύο στοιχεία, πιστεύω, τα οποία δημιουργούν τη διαφοροποίηση σε σχέση με την κοινή ελληνική. Έτσι. Είναι πιο συντηρητική, πιο παλαιομοδίτικη γλώσσα, εγκύτερα στο Θουκυδίδη και ταυτόχρονα φυσικά έχει πολλά τουρκικά δάνεια όπως όλες οι γλώσσες της Μικράς Ασίας. Αυτό ήταν αναπόφευκτο. Αλλά από ό,τι έχω καταλάβει δεν έχει δημιουργηθεί μια κανονικοποίηση γραμματιακή της ποντιακής γλώσσας πλήρη, ώστε να περάσει σε εκπαιδευτικό επίπεδο. Το δεύτερο είναι ότι πιστεύω ότι η γλώσσα δεν διατηρήθηκε, διότι το ελληνικό κράτος, στην Ελλάδα μάλλον, διαφωνούσαμε για το ποια θα είναι επίσημη κοινή καθομιλουμένη γλώσσα μέχρι το 1994. Η ομογενοποίηση της γλώσσας αποτελεί πάντα μια κύρια, πώς το λένε, με διαδικασία project, να το πω έτσι, των εθνικών κρατών. Δεν υπήρχε χώρος για κάτι άλλο εκτός από την κυρίαρχη γλώσσα. Τα ποντιακά, κατά τη γνώμη μου, λοιπόν, εγκαταλείφθηκαν διότι ήταν στοιχείο διαφοροποίησης, αποκλεισμού των ποντίων από τους υπόλοιπους Ελλαδίτες. Έτσι. Γι' αυτό και τα ούτιδες, γι' αυτό και τα ποντιακά ανέκδοτα. Αν το καλοσκεφτεί κανείς, το αούτος είναι πιο παλαιός τύπος του αυτός. Δημιουργεί μια πιο άμεση σχέση με την υποτιθέμενη κοιτίδα μας αρχές Ελλάδας και ήταν αυτό ακριβώς με το οποίο γελιοποιούσαν τους πόντιους. Έτσι. Το αούτος είναι πιο ελληνικό από το αυτός, πιο ελληνικό εντός εισαγωγικών. Λοιπόν, δεν θέλω να πω ότι ήταν νομοτελειακή απώλεια της γλώσσας, αλλά άμα βάλει κανείς αυτό, ότι δηλαδή δεν υπήρχε καμία στήριξη. Αντιθέτως, θα έλεγα, υπήρχε συστηματική αποθάνηση για λόγους, πώς το λένε, ενσωμάτωση στο εθνικό σώμα. Με τη γενοκτονία επίσης και την προσφυγιά, την διασπορά, την καταστροφή γενικότερα του πολιτισμού, μαζί με τη γενοκτονία έρχεται πάντα και η πολιτισμική γενοκτονία. Μαζί με τους ανθρώπους που παθαίνει και ο πολιτισμός. Εγώ θεωρώ ότι είναι αξιοθαύμαστο που οι πόντιοι ακόμα μιλάνε ποντιακά, έστω και ακόμα μέσα από τραγούδια. Έτσι. Τώρα, το τι θα μπορούσε να γίνει από εδώ και πέρα το ξέρετε καλύτερα από μένα, αλλά πιστεύω ότι ένα βασικό βήμα θα ήταν να περάσει η μελέτη της ποντιακής και καλλιέργειας και καλλιέργεια της ποντιακής συστηματικά στο επίπεδο της εκπαίδευσης. Και δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσα από τους συλλόγους. Πρέπει να υπάρχει σε τοπικό επίπεδο στα σχολεία, και το πιστεύω αυτό όχι μόνο για τα ποντιακά, αλλά για κάθε γλωσσικό ιδίωμα το οποίο δεν είναι κυρίαρχο στην ελληνική δημοτική. Έτσι, είτε είναι ελληνικό είτε όχι. Αυτή είναι η δική μου ανθρωπολογική άποψη. Ότι οι άνθρωποι δεν πρέπει να αλλάζουν πολιτισμό και γλώσσα επειδή τους επιβλήθηκε, παρά μονάχα μέσω επιλογής. Έτσι, λοιπόν, θέλουμε να περάσει στα σχολεία σε τοπικό επίπεδο, εκεί που υπάρχουν ποντιακά χωριά, ποντιακοί πληθυσμοί, και φυσικά πρέπει να περάσει και στα πανεπιστήμια, κάτι που έχει αρχίσει να γίνεται. Η Μυροφόρια Ευσταθιάδη, το Δημοκρίτιο, υπάρχουν προγράμματα που προσπαθούν να το κάνουν αυτό. Δεν ξέρω αν έχει χαθεί το παιχνίδι, αλλά είναι πολύ δύσκολο να επιβιώσει η γλώσσα όταν δεν είναι γλώσσα καθημερινής συναντιασμένη αλλαγής. Σε σχέση με το Μουχαμπέτη, κάτι που βρήκα εξαιρετικά συγκινητικό, από ό,τι κατάλαβα σε σχέση με τη γλώσσα, διορθώστε μου, φαίνεται το Μουχαμπέτη είναι η μοναδική περίσταση, κοινωνική περίσταση των ποντίων που τα ποντιακά μιλούνται συστηματικά, με εξαίρεση το σπίτι. Έστω και στο βαθμό του διαλογικού τραγουδιού. Και που συνειδητοποιούσα ότι οι άνθρωποι ξέραν τη γλώσσα. Αυτά που έγραφα μου ερμηνεύαν το στίχο ότι ξέραν τη γλώσσα. Ενώ σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχω γνωρίσει ποντίους, οι οποίοι τραγουδάνε ποντιακά τραγούδια και όταν τους ρωτούσα τι σημαίνει αυτό, μου λέγανε: «Ιδέα δεν έχω, είναι ποντιακά».
Έτσι. Πολύ περίεργο πράγμα. Αυτό ναι, και το συστέλα και να δείχνω. Τα τραγούδισαν και τις υπογραφίες. Ναι. Το έχω ακούσει αυτό, συστέλα στον ανήφορο. Αυτό είναι για κότα. Καλά, δεν ξέρω. Αυτός γενική... Η παρτίδα έχασα. Να πω λίγο κάτι. Ο αντικειμενικός παρατηρητής, όντως, ακούσατε τι είπε για τη συστηματοποίηση της γλώσσας. Καταρχάς, η σύγχρονη γλωσσιολογική θεωρία λέει ότι μιλάμε για ποντιακή γλώσσα, όχι ποντιακή διάλεκτο, ακριβώς για να απεμπολίσουμε τα παλιά, τα κόμπλεξ, ότι ήταν κάποιας κατώτερης μορφής γλώσσα. Ενώ είναι μια πλήρης γλώσσα με ένα πλήρες σύστημα και αυτά. Μιλάμε όντως να διατηρήσουμε τη γλώσσα. Ποια γλώσσα εννοώ με την έννοια όταν ξέρουμε πολύ καλά ότι υπήρχαν στον ίδιο τον Πόντο, ο οποίος σαν έκταση είναι τα 3/4 της Ελλάδας, πόσα άλλα ιδιώματα αυτής της γλώσσας. Έτσι. Οπότε, η άποψή μου είναι ότι μοιραία στον χώρο που βρεθήκαμε πλέον εδώ στο σήμερα, μία έκπτωση η οποία θα πρέπει να γίνει και ίσως κάπου πρέπει να το αφήσουμε και λιγάκι, ειδικά και στα παιδιά που γράφουν σήμερα στίχο, και το απαντάω πάρα πολύ τακτικά, δηλαδή ποιο πράγμα, ότι βλέπεις ότι κάποιος ξεκινάει στο στίχο και μέσα σε ένα τραγούδι έχει μπλέξει 2 τουλάχιστον ή και καμιά φορά και 3 ιδιώματα. Δηλαδή βάζει ένα τσι ματσούκας και βάζει κάπου αλλού μία άλλη χαμπάρτσο από ένα άλλο ιδιώμα. Αυτή η ομογενοποίηση είναι η πρώτη έκπτωση και ίσως το αναγκαίο κακό στο οποίο πρέπει να πούμε ότι OK, προκειμένου να χάσουμε τα υπόλοιπα, τουλάχιστον να γίνει αυτό, γιατί διαφορετικά άμα πούμε να κρατήσουμε κιόλας το κάθε ιδίωμα στην ολότητά του, ειδικά όταν δεν έχουμε και στα περισσότερα πλέον και στοιχειοθετημένες καταγραφές έτσι ώστε να το υποστηρίξουμε, πολύ δύσκολα. Και όχι μόνο δύσκολα, δεν θα το κάνουμε και ελκυστικό για εκμάθηση πλέον στο παιδί του σήμερα. Οπότε, μια πρώτη έκπτωση είναι η ομογενοποίηση. Αλλά αυτό που πιστεύω ότι στερούμαστε κατά κύριο λόγο και συνήθως αναλωνόμαστε τα ίδια και στα ίδια είναι καινοτόμων ιδεών. Δηλαδή, αυτό τώρα που εγώ κάθισα με τον ποντιακό το στίχο να γράψω πόσες φορές στίχους και επειδή ακριβώς χρειάστηκε να ερμηνεύσω πράγματα, αναγκάστηκα να καταφύγω σε φίλους φιλολόγους να ρωτήσω τι και πώς, τι ισχύει, γιατί γράφεται έτσι κάτι, ξέρω εγώ, και φιλόλογοι πόντιοι σημειωτέων, οι οποίοι ανοίγανε τη γραμματική παράδειγμα του Οικονομίδη. Την οποία γραμματική Οικονομίδη γράφτηκε γύρω στο. Καταρχάς, πρώτα την συνέταξε στα πλαίσια της δικής του διδακτορικής διατριβής το 1800 κάτι, 1890 νομίζω, κάπου εκεί κοντά. Και εκδόθηκε το 50. Μιλάμε δηλαδή για μια γραμματική η οποία υφίσταται 70 χρόνια και συντάχθηκε τότε με όρους, με κανόνες μάλλον πιο συγγενεύοντες προς την αρχαία παρά προς τη νέα ελληνική που έχουμε σήμερα. Και αυτοί οι φιλόλογοι, κατά τύχη όταν τους παρέπιπα σε σημεία, εντοπίζανε λάθη ως προς τη σύνταξη εκείνης της γραμματικής. Και λέω, μα καλά, τόσα χρόνια, 70 χρόνια και δεν βρέθηκε ένας να κάνει το πιο απλό, μια επικαιροποίηση αυτής της γραμματικής. Να ξαναφέρουμε ή να φέρουμε και τους κανόνες και στο σήμερα. Γιατί κάποιοι όταν φτιάχτηκαν και δημιουργήθηκαν, γιατί υπήρχε αυτός ο διαχωρισμός των λογίων και της καθαρέψης και της δημοτικής, που ακόμα και στην Ελλάδα δεν είχε και αυτό το πράγμα σαν διαμάχη λήξη, δεν θα έπρεπε κάποια στιγμή και εμείς να φέρουμε λίγο και στο σήμερα, ακόμα και τη γραμματική μας, προκειμένου να τη διδάσκουμε. Εδώ δεν βρισκόμαστε καλά να συμφωνήσουμε σε 5 πραγματάκια που αφορούν τα διακριτικά σύμβολα, αυτά τα σηματάκια που βάζουμε, ας πούμε, ποια είναι, ρε παιδί μου, και πώς τα χρησιμοποιούμε στην ποντιακή. Γιατί και εγώ, ναι, μόνο αυτό να πεις, και εγώ ακόμα δηλαδή, σε σχέση με το τι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί και συνιστά ο σύνδεσμος εκπαιδευτικών, των ποντίων εκπαιδευτικών, και εγώ είμαι ερετικός. Γιατί και εγώ προσπάθησα, ας πούμε, θέλοντας να καταλάβω διαφορετικά ιδιώματα, τα χρησιμοποιώ με άλλους κανόνες που έχω επιμονήσει εγώ, γιατί θέλω να αποδίδω και ακριβώς αυτό που ακούω σε επίπεδο καταγραφής. Δηλαδή, αν κάποιος λέει ένα ΕΑ και δεν το λέει ΕΑ, αλλά το λέει ΕΡ, θέλω να το αποδίδω με ένα άλλο σωστό, μάλλον να το αποδώσω ένα συγκεκριμένο δικό του σύμβολο και όχι να γενικεύσω. Κάποια πραγματάκια τέτοια. Θέλω να σε ρωτήσω. Πάνω σε αυτό που είπε ο Κώστας, θα ήθελα να το ρωτήσω κατά την άποψή του. Επειδή κάνεις εκπτώσεις για καλό, έτσι, γιατί καταλαβαίνεις ότι κάποια πράγματα πρέπει να έρθουν στο σήμερα. Άκουσα μια άποψη
ότι αν θέλουμε να μην είμαστε νοσιακοί εδώ σε λίγα χρόνια, θα έπρεπε να κάνουμε αυτό που κάνει η κριτική. Μέσα στον ποντιακό στίχο, να βάλουμε την νεοελληνική. Συμφωνείς με αυτό το πράγμα, εσύ? Ούτε καν. Όχι. Σε αυτό διαφωνώ καθόλου. Άμα βάλουμε την ελληνική, μιλάμε για ποντιακή. Μιλάμε για την ελληνική. Άμα να την προσθέσεις, κοιτάξτε, να την προσθέσεις, καταβερέσανε τους βιωματισμούς, τραγουδίσαν στην νεοελληνική και λέει ότι υπάρχει στην ιστορική. Αν με επιτρέπετε, νεολογισμούς, δηλαδή θέλω να πω ότι ενσωματώσεις νεοελληνικών λέξεων ή νεοελληνικοποιήσεις, μάλλον ποντιακοποιήσεις νεοελληνικών λέξεων, έχουν γίνει και γίνονται και τις κάνανε όχι ο Γιώργος, εγώ που είμαστε τώρα 40 χρονών, ξέρω εγώ, τα έχουν κάνει οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας. Πρώτοι αυτοί τα φέραν στα μέτρα τους. Βιωματικοί γνώστες όμως. Τι δεν μπορούσες να προσάψεις αυτούς τους ανθρώπους? Ότι δεν ξέρανε να το πούνε και με κάποιον άλλο τρόπο. Δεν ξέρανε γενικά να μιλήσουν ποντιακά. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, αν εγώ ξέρω την ολότητα της ποντιακής γλώσσας και κατ' επιλογή θέλω να πω αυτό τώρα το μπουκάλι, να το πάρω και να το πω με ένα δικό μου τρόπο, ξέρω, το πλαστικό ή οτιδήποτε, ή το κομπιούτερ ή οτιδήποτε, ξέρω κάποιον όρο, θα το κάνω έχοντας όμως την πλήρη νομιμοποίηση από τη στιγμή που είμαι βιωματικός γνώστης και ξέρω τι λέω. Και έτσι θα ήταν βεβαίως και αν ήμασταν και στον ιστορικό χώρο, έτσι. Πολλοί νέοι όροι θα είχαν εισαχθεί, θέλετε από την τεχνολογία, θέλετε από όλες τις εξελίξεις τις πολιτισμικές της εποχής. Πάρα πολλοί όροι θα είχαν. Τα Περμανάι, έτσι, που έχει τραγουδήσει ο πατέρας του Πόλιου και θέλει να πει για την Περμανάντ, θα το λέγαμε και δεν θα τρεπόμασταν. Τώρα το λέμε και το θεωρούμε και ψιλοπαραδοσιακό τα Περμανάι, γιατί είναι αρκετά παλιά η ηχογράφηση, οπότε μας κάνει λίγο εδώ πέρα στο δικό μας επίπεδο. Αλλά αντίστοιχα θα μπορούσαν να είναι πολλά. Εμένα δεν με πειράζει αυτό. Με πειράζει το να προσπαθήσεις να φέρεις το σήμερα νεοελληνικές λέξεις, χωρίς όμως να έχεις κάνει την επίγνωση. Δηλαδή να το κάνεις απλά και μόνο γιατί είσαι τεμπέλης, γιατί σε βολεύει, γιατί δεν έχεις μελετήσει, γιατί δεν ήξερες ποτέ ότι αυτό το πράγμα το λένε έτσι στα ποντιακά και επειδή στα αναλυτικά το έτσι, θα το πω έτσι. Ναι. Η υπόθεση με τα κριτικά πάντως έχει κατακριθεί και αυτό θα το καταλάβετε πολύ καλύτερα γιατί είστε τραγουδιστής. Η ομογενοποίηση της κριτικής διαλέκτου και της προφοράς έχει οδηγήσει σε φτώχυνση και της μουσικής. Ένα από τα παράπονα που έχω ακούσει για τα ριζίτικα είναι ότι υπάρχουν πολύ λιγότερες παραλλαγές και είδη ριζίτικων πλέον και τρόπο εκφοράς και τραγουδιού του ριζίτικου, ακριβώς επειδή κάποια ιδιώματα προφοράς, όχι λέξεων, δεν υπάρχουν πια. Και επειδή έχει επιβληθεί ένα κοινό ύφος από τον Ξυλούρη και λοιπά, όχι ότι το επέβαλε ο ίδιος, μέσω της διαμεσολάβησης. Έτσι, οπότε, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα, δεν θυμάμαι το μικρό του, μόνο Σπύρος, είχε κάνει ολόκληρη μελέτη για τα ριζίτικα και έλεγε πως σε σχέση με αυτά που του λέγανε οι παλιοί, υπήρχαν 9-10 διαφορετικοί τρόποι περί τραγουδιού και τώρα έχουν μείνει 3-4. Δηλαδή, μπορείς να, άμα υπάρχουν διαφορές και αλλαγές στην γλώσσα, θα υπάρξουν και στη μουσική, θα υπάρξει το τραγούδι. Έτσι, δεν είναι δυνατόν να μην γίνει αυτό. Στο Γιάννη Τζανασίδη θέλω να κάνω μια ερώτηση, γιατί το βλέπω λίγο είναι κουρασμένος και πετάει την μπάλα στην κερκίδα συνέχεια. Όχι, απλά ήθελα να ακούσει την άποψή του. Υπάρχουν βίντεο χθεσινά, έτσι με έχουν ενημερώσει εδώ, να ξέρεις. Γιάννη, καθηγητής του Μουσικού Σχολείου Κατερίνης, τι θα πρέπει να επισημάνουμε στους μαθητές, στους αρδιανούς φοιτητές και σίγουρα στους μεταπτυχιακούς για την εξέλιξη της ποντιακής μουσικής? Λοιπόν, η εξέλιξη είναι ένας πολύ υποκειμενικός όρος στη μουσική, θεωρώ. Δηλαδή, αλλιώς την εννοώ εγώ, αλλιώς την εννοεί ο Γιάννης, ο Γιώργος, ο Κώστας. Θεωρώ ότι για να κάνεις ένα βήμα μπροστά, πρέπει να έχεις καθαρίσει όλα τα βήματα του πίσω. Άρα, για να συνειδητοποιήσω το παρόν, πρέπει να το λάβω υπόψη βάσει του παρελθόντος και μέσω αυτού να διαμορφώσω το μέλλον. Και θεωρώ ότι είναι και η λογική συνέχεια. Δηλαδή, είναι σαν μια αλυσίδα, το πούμε. Όταν προσπαθώ να κάνω την υπέρβαση προς τα μπρος, χωρίς να λάβω υπόψη το παρελθόν, τότε θεωρώ ότι κάνω πάλι την εξέλιξή μου, απλά δεν ξέρω κατά πόσο συμβαδίζει με την ιστορία του όλου Γιατί εντάξει, θεωρώ ότι εξαρτάται από την ιστορία, αποτελεί κομμάτι της. Άρα
Η ιστορία ήρθε σε σένα γιατί παραδόθηκε. Σου και η παράδοση γιατί κάποιοι άλλοι αποτελούσαν κομμάτι της ιστορίας. Γενικά, εγώ θέλω να πω ότι είμαι απογοητευμένος ικτρά από το ερευνητικό κομμάτι όσον αφορά τα μουσικολογικά θέματα της ποντιακής μουσικής από το παρελθόν, όπως έχει φτάσει τουλάχιστον στις μέρες μας. Δηλαδή, θεωρώ ότι θα έπρεπε να είναι αυτονόητο το να έχουμε σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό πράγματα, είτε καταγραφές, είτε αρχαιακά τεκμήρια, είτε μουσικολογικές έρευνες, εργασίες μεταπτυχιακά, διδακτορικά. Δηλαδή, δεν μπορώ να διαμορφωθώ ότι είμαι ο πρώτος που έχω μεταπτυχιακό στο όργανο, στην ποντιακή τη λύρα. Αυτό θα έπρεπε να έχει συμβεί ή ο τρίτος φοιτητής, απόφοιτος, ας πούμε, πτυχιούχος ποντιακής λύρας, εν έτη 2019, ήταν το 17. Θεωρώ ότι πρέπει να αναπληρώσουμε όλο το χαμένο έδαφος του παρελθόντος, δυστυχώς με αυτά που μας έχουν απομείνει, τα οποία είναι ελάχιστα. Αυτό είναι και μια πάσα στους επόμενους. Μάλλον Μιστακίδιακους, εσένα χτυπάει, καμπανούμε. Λοιπόν, Γιώργο, ποιος? Ναι, να κάνω μια ερώτηση για τον Γιώργο και μετά θα δώσω το λόγο σε εσάς. Γιώργο, η προσωπική σου άποψη και εκτίμηση για το αύριο του παντριακού τραγουδιού. Προσωπική μου άποψη. Ναι, για να μην τα μπερδέψουμε. Είναι πολύ υποκειμενικό. Όλα υποκειμενικά είναι, αλλά εντάξει, εγώ θα πρέπει να κάνω κάποιες τέτοιες ερωτήσεις. Είναι μια μίξη πραγμάτων. Ο στίχος, η μουσική, το τραγούδι. Δεν είναι κάτι που μπορώ να το μαντέψω. Βλέπω ότι υπάρχουν νέοι όπως είναι και ο Κώστας, ο Γιάννης που ασχολούνται και ψάχνουν τη ρίζα και όλοι. Πρέπει να περάσει από ένα στάδιο νοητερισμού, να είσαι όριμος και να ψάξεις και. Αλλά είναι πολύ υποκειμενικό αυτό το αύριο. Δεν ξέρω. Πρέπει να γίνουν πράγματα και από τον οργανωμένο χώρο και να έχει το ήθος ο εκάστοτε καλλιτέχνης λιράρης να ασχοληθεί και να κάνει την καταγραφή που πρέπει να κάνει. Είναι πολύ υποκειμενικό το αύριο. Δεν ξέρω. Εγώ έχω γράψει κάποια πραγματάκια, δεν ξέρω αν σε βοηθήσουν εδώ. Ας πούμε, λέω ότι η μουσική που θα παίζεται αύριο θα πρέπει να σε ταξιδεύει στο χθες ή σε κάτι πιο σύγχρονο, γιατί ακούστηκαν πολλές απόψεις εδώ. Δεν μας πειράζει πολύ και αυτό, μήπως να έχουν και κάτι από το χθες, από τους πριν. Αλλιώς παίζανε το 1800, που σήμερα δεν θα μπορούμε να τα ακούσουμε. Έτσι. Αλλιώς παίζανε το 1900, αλλιώς παίζουν σήμερα και αλλιώς θα παίζουν το 3000. Έτσι. Ναι, μεν είναι φυσιολογικό, ναι, μεν για τους ρομαντικούς είναι σκληρό. Από εκεί και πέρα πρέπει να κάτσουμε όλοι, γιατί είμαστε μία αλυσίδα και ο καθένας είναι ένας κρίκος. Είτε η μουσική, είτε οι σύλλογοι, είτε οι στιχουργοί, είτε οι συνθέτες. Να δούμε τι είναι καλύτερο για το αύριο γενικότερα του ποντιακού χώρου. Και ορμόμενος από αυτό που είπε ο κύριος Τσεκούρας, λέει κάθομαι στο Μουχαπέντη και όλοι ξέρουν, ενώ οι καλλιτέχνες, οι συνάδελφοι τέλος πάντων σου δεν ξέρουν. Μήπως εδώ πρέπει να προσέξουμε λιγάκι. Ναι. Όχι όλοι, να μην μας αξίζουν, κάποιοι. Μήπως και εδώ θα πρέπει, ας πούμε, να ψάξουμε λίγο την άρθρωση, τη σωστή λέξη. Λέμε, ας πούμε, το χορό Σέρα, έτσι Γιάννη, και λέμε την κυρία, η οποία δεν έχει τον άντρα της εν ζωή, Σέρα. Και λέμε και τα Σέρα. Και λέμε και τα Σέρα. Τρεις διαφορετικές, θα λέω καλά, Κώστα. Κάπου λίγο το πειράζει. Άμα δεν ξέρει να διαβάζουμε σωστά, εκείνο το θέμα. Γιατί αυτό έκανα πρόταση. Ποιος είναι το σχολείο σε αυτή την περίπτωση? Μήπως πρέπει να ξέρουμε πώς πρέπει να φέρουμε το σου στο σου. Εγώ, επειδή είμαι ρομαντικός, παράδειγμα εγώ, θα ανοίξω όπως λέει ο Κώστας ένα βιβλίο και θα το μάθω. Αν θέλω, γι' αυτό έκανε και μια πρόταση στον Κώστα. Τι θα πρέπει να πω? Ποιοι, το πάρε. Το Μουχαπέτ θα σου πω. Εγώ πάντως αυτό το δίδαξα το μαχήτο το σου, ας πούμε, στην κοπέλιτσα που έχω στο σχολείο που έπρεπε να τραγουδήσει και προφανώς δεν το κατήχε και μέσα σε ένα μήνα ξεκαθαρίστηκε. Και το σου και το εα, δηλαδή αντί για χέρια να πεις χερά.
Σωστό. Αυτό με την πρώτη επαφή είναι πολύ δύσκολο, ας πούμε, να το κάνεις. Ναι, αλλά προσπαθώντας... Κάτι γίνει. Πες το, σε βλέπω πες εμάς. Εντάξει, τώρα πλέον εγώ θα πω ότι με το εργαλείο που έχω φτιάξει, ας πούμε, το ποντιακό στοιχείο, κάποια πράγματα τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι που ανέφερες μόλις, θα πω ότι είναι λυμμένα με την έννοια ότι υπάρχει πλέον μια σωστή συμμετοχία, ωραία, τα σωστά διακριτικά και από εκεί πέρα είναι θέμα απλά καθαρά που διαβάζεις. Αυτό είναι. Δηλαδή, σου λέω ότι αυτό το σου όταν το βλέπεις με αυτό το διακριτικό από πάνω είναι το παχύ το σήμα. Είμαι στη Σέρα καλή ώρα και εγώ θα πω το εξής, ότι πολλοί μέχρι τη σήμερα δεν ξέρουν ούτε να τη γράφουν. Δηλαδή είναι σαν να λέμε στον κόσμο μας το ωραίο αυτό και δεν ξέρουν ο Τσάμικος και το γράφουμε π.χ. μέχρι στον Ιώτα και Ωμέγα. Σας αρέσει ή όχι. Το Σέρα γιατί το γράφουμε δύο, ενώ η ετυμολογία είναι με ένα. Θέλω να πω, άλλα και άλλα δεν έχουμε λύσει. Τώρα αυτό να κάνει ένα είναι το πρόβλημα και μόνο. Αλλά σε αυτό το κομμάτι τουλάχιστον, σε επίπεδο από τη στιγμή που υπάρχουν πλέον γραφή και καταγραφή, εντάξει, τουλάχιστον αυτό θεωρώ ότι είναι εύκολο να γίνει. Είναι αυτά πλέον εύκολο στην προφορά. Άρη. Έχασα τη σκέψη μου τώρα. Κάτσε. Θα πάμε στον επόμενο, παιδιά. Τύχη είναι αυτό, να ξέρεις. Συγγνώμη και ευχαριστώ για την κατανόηση που να πω. Σε όλους καταλαβαίνω την κόπωση. Θέλω να προσθέσω 2-3 πράγματα. Ακούστηκε το θέμα της Κρήτης και των ριζίτικων. Να πω ότι τα κριτικά βρίσκεται και τα ριζίτικα, το ξέρουμε όλοι, είναι ποίηση. Τα έχουν κακοποιήσει. Και θα ονοματίσω κάτι Ζωηδάκηδες, ο οποίος γνωρίζει τι πρέπει να τραγουδήσει. Πάρα πολύ καλά. Έχει ευθυσίσει την κριτική παράδοση, την ξέρει. Όμως μιλάει για το Facebook, αυτό σχεδιάζει δύστιχα πάνω στο σκηνή, ακούτε τι λέει. Τη λέξη ίντερνετ, τη λέξη fax, ό,τι να είναι βάζει. Γιατί μήπως δεν το κάνουν πόντι αυτό. Πώς? Μήπως δεν το κάνουν πόντι αυτό, γιατί εγώ στο μυαλό μου τουλάχιστον 10 άτομα. Τώρα θα έρθω, παιδιά. Ας πάμε στα ποντιακά. Λοιπόν, αντίστοιχα λοιπόν, που είναι ποίηση, που είναι ερωτόπιτος, που είναι διτσέτος κορνάρους, εκεί ανάγονται αυτά, έχουν αξίες. Εκπροσωπούν έναν τόπο ιερό, έχουν αξίες. Το ίδιο και εμείς. Τα δικά μας δύστιχα οριοθετούν, αποτυπώνουν μια κοινωνία. Τη θέση της μάνας, του παιδιού, της νονάς, της φύσης, των ζώων. Άρα να σου πω κάτι πάνω σε αυτό. Ξέρεις τι με προβληματίζει πιο πολύ εμένα. Όχι ότι υπάρχει είτε στο ποντιακό χώρο είτε στα κριτικά όπως λέει ο Ζωηδάκης. Έχει ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει. Πιο πολύ με προβληματίζει πώς γίνεται να μην ακούνε την ποιότητα, όπως είπες για τον ερωτόκριτο, και να γίνεται αποδεκτός ο Ζωηδάκης. Αυτό δεν σε προβληματίζει περισσότερο? Πάρα πολύ. Και είναι πολύ και εξωγενής παράγοντας. Αν δεν μου αρέσει ο Ιωαννίδης, δεν τον ακούω. Ζούμε σε μια κατασκοποποίηση της πληροφορίας και της εικόνας. Άρα επιτρέπει να το κλείσω. Άρα και η δική μας, τα δικά μας δυστυχά είναι πίεση. Και οφείλουμε εν έτη 2025 να αναζητήσουμε αυτούς που γράφουν και κοιτάζουν πίσω, στοχάζονται από το πίσω, το παρελθόν. Θα πω ένα παράδειγμα. Η στιχουργική δουλειά, να την πω έτσι, για να μην κάνω συνολική κριτική, της Μαυροθάλασσας, της μουσικής δουλειάς Μαυροθάλασσα, εν προκειμένου ο Αντωνιάδης, έγραψε τη δεκαετία του 90. Στιχούργησε τη δεκαετία του 90. Δηλαδή στην περίοδο των νεοποντιακών. Τα περισσότερα νεοποντιακά είναι εκτρώματα. Και αυτό νεοποντιακό είναι όμως. Χρονικά, αν το ορίσουμε χρονικά, μετά τη δεκαετία του 60, του 70, 80 τέλος πάντων, είναι τα λεγόμενα νεοποντιακά. Δεν είναι όλα ίδια. Και αυτός κατηγορήθηκε. Δεν είναι όλα ίδια. Ναι, κατηγορήθηκε, αλλά ο χρόνος αποδεικνύει κάτι άλλο. Κράτησε συναισθήματα όμως. Έτσι, είχε βάθος. Οφείλουμε όλοι, οφείλετε και εσείς η μουσική, οι τραγουδιστές κλπ. Αν κάτι γράφεται και προσαρμόζεται, να το αναζητήσουμε κατά το δυνατόν στον καλύτερο, στην καλύτερη του εκδοχή. Δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι, ούτε να είμαστε φωτοτυπία του 1905 και του 1880, ούτε του Ιλτοκάστερ μπορούμε να τραγουδήσουμε σήμερα και να γράψουμε. Όμως μπορούμε, όταν υπάρχει τόσος πλούτος και τόση ευκολία να προσεγγίσουμε τη γλώσσα, το λεξικό, την παράδοση, χιλιάδες. Τώρα κάποιος, εδώ είμαστε πρόσφατα, που ήμασταν στην περίσταση Γιάννη και σε εσάς, γράφει, πώς είναι τον κύριο, ο Τερζίδης, ποιος ήταν? Ναι, ο Γιάννης ο Τερζίδης. Όχι, ο Δαμιανός ο Βραδαπίδης. 7.000, 9.000 δύστιχα, διασταυρωμένα, μελετημένα, επεξεργασμένα κλπ. Άρα έχουμε πηγές τεράστιες. Να μην αντισταθείτε, να μην αντισταθούμε. Οι καλλιτέχνες, εσείς. Δεν λέω άλλο
αγωνία και προβληματισμό εκφράζω και αν φάνηκε ότι μέχομαι προσωπικά, δεν έχει καμία σχέση. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρετε, το πιο εύκολο πράγμα είναι να διατηρηθεί ο πυρήχιος ως έχει. Είναι δύσκολο αυτό. Ας διατηρηθεί ως έχει. Γιατί φοβάμαι ότι αν τον αφήσουμε γι' αυτό και δεν αντισταθούν όλοι, ιδιαίτερα οι χωροδιδάσκαλοι, οι οποίοι έχουν επίσης πηγές να αναζητήσουν και να εμπνευστούν, θα γίνει η λίμνη του κύκλου. Θα έπρεπε να χορεύουμε σήμερα το κάθε χορευτικό το πυρήνιο Άρη. Βεβαίως. Ανοίγουμε μεγάλη πληγή τώρα. Πάμε σε άλλα χωράφια. Σε κάθε χορό, γιατί το βλέπουμε ότι κλείνουν με το πυρήνιο. Έχεις δει χιλιάδες χορευτικά. Έχουμε δει και κοπέλες να χορεύουν. Εντάξει, είναι σωστά είναι. Ναι, άσο. Θεωρείς ότι θα έπρεπε ένας που δεν το γνωρίζει πολύ, γιατί το έχουμε δεδομένο. Τότε τέλος πάντων ανοίγουμε άλλο θέμα συζήτηση και δίκιο για αυτό. Απλά ανέφερες το πυρήνιο γι' αυτό. Κώστα, θα ήθελα λίγο να σχολιάσεις αυτό το περιστήφου, γιατί το έχουμε συζητήσει και ελωσίατε και στην άποψη, ότι δεν θα φύγετε ποτέ. Πλέον με σαγηνεύει περισσότερο το να γράψεις σωστό ποντιακό στίχο με ένα σύγχρονο θέμα το οποίο ταλανίζει τη σημερινή κοινωνία, παρά για τα πανχάρια και τις ρομάνες, ας πούμε, τα οποία τα φαντασιωνόμαστε. Για να συμπληρώσω την ερώτηση του Γιάννη, σου το ξαναείπα, το ξανασυζητήσαμε. Κάποια στιγμή ο Διαμαντίδης, έτσι, μου είπε, θα έλεγες ποτέ ένα στίχο, γιατί πράγμα μου είχε πει για κινητό τηλέφωνο, εκκλήσεις, ας προωθείτε κάτι τέτοιο. Και το είχε ντύσει πάρα πολύ ωραία, απλά είχε αυτές τις δύο λέξεις. Και μου λέει, δεν γίνεται να τραγουδάς για τη Ρωμάνα, χωρίς να την έχεις γνωρίσει. Θα την τραγουδήσεις τη Ρωμάνα, αλλά για να την γνωρίσει το παιδί τι είναι Ρωμάνα και όχι Ρουμάνα, έτσι, θα πρέπει να τραγουδήσεις κάτι για το σήμερά του. Πάνω σε αυτό, αν το είχαμε συζήτηση με τον Σάββα, αν εγώ εκφράσω τον έρωτά μου με την άποψη και τη σκέψη του 1800, είναι τελείως διαφορετικό, το καταλαβαίνεις. Okay. Άρα, να το εκφράσω μέσα από το στίχο μου όπως έχει σήμερα. Νομίζω ότι Γιάννης σου έχει απαντήσει λίγο Γιώργος. Αλλά να πω και εγώ λίγο την άποψή μου σε αυτό. Δεν ξέρω πόση ώρα να μας πάει, αλλά τέλος πάντων. Ναι, όχι. Το θέμα ποιο είναι ότι αν μου αποδείξεις ως στιχουργός ότι ξέρεις να κάνεις χρήση της γλώσσας, βάλε κάτι με όποια γλώσσα κατ' επιλογή, όποια λέξη θέλεις κατ' επιλογή. Αν μου έχεις δείξει ήδη από τα γραφόμενά σου ότι ξέρεις να τη μιλάς, μάλλον και για κάποιο λόγο χρησιμοποιήσεις τη λέξη την περίεργη ενδεχομένως που. Πρέπει τη λέξη fax. Ναι, όχι, για μένα δεν θα με πειράζει. Χαρακτηριστικός προβληματισμός δικός μου, κάποτε άκουγα ένα τραγούδι του Βολκάν Κονάκ Μάτσκαλης, αυτό στην Τουρκία, τουρκικό τραγούδι. Πάνω σε ποντιακό όμως ρυθμό και μελωδία. Και το τραγούδι λεγόταν Τσεράχ Πασά. Και δεν ήξερα τι σημαίνει αυτό. Ήθελα να μάθω γενικά τι πραγματεύεται το τραγούδι και μου είπαν τότε ότι το έγραψε Βολκάν Κονάκ αυτό το τραγούδι για τον πατέρα του, τον οποίο τον έχασε από καρκίνο μέσα στο αντικαρκινικό νοσοκομείο της Τραπεζούντας, το Τσεράχ Πασά. Και λέω, φανταστείτε δηλαδή κατά τη στοιχεία, δηλαδή να γράφουμε ένα τραγούδι σήμερα και να λέγαμε κάτι για το Θεαγέννη, ή που να έχει τη λέξη Θεαγέννη. Και λέω πόσο ξένο θα ακουγόταν ή πόσο περίεργο μπορεί να ακουγόταν. Και απ' την άλλη έλεγα όμως ναι, γιατί να μην το πεις όμως. Άμα θες να πεις δηλαδή για μια τέτοια περίπτωση που έχασες π.χ. τον πατέρα σου, κάποιον αγαπητό σου πρόσωπο και ήταν εκεί πέρα και θες να το πεις, θα το πεις και αυτό. Δηλαδή η λέξη. Δεν είναι το πρόβλημα η λέξη. Ούτε δηλαδή με την ίδια λογική που η γιαγιά μου που είναι 90 χρόνια αυτή τη στιγμή μου κάνει κάποιες νεοελληνικές εισαγωγές από μόνη της και ξέρω όμως ότι μπορεί να το πει διαφορετικά. Καλά, γιατί βλέπεις τη γιαγιά έτσι. Εντάξει, το λέει κι αλλιώς. Γιατί να μην μου πεις πολύ εύκολα έτσι και απλά και πνευματικά και κάτι άλλο και να εισάξεις μια λέξη όπως ακριβώς έκανε ο Χρήστος Αντωνιάδης. Γι' αυτό είπα ότι κατηγορήθηκε αυτό στην εποχή του, αλλά αυτός το έκανε πολύ συνειδητά και έβαζε και εισήγαγε λέξεις και έβαζε λέξεις που τις είχε ποντιακοποιήσει, ας πούμε, τροποντινά. Με τα μεταλλαγμένα, με την απεραντοσύνη, με τον τρόπο χρήσης του αγνών. Ορίστε. Είπαμε αυτά. Οπότε, σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί όχι, εννοείται. Εγώ είμαι υπέρ του να το εξελίσσουμε. Δεν γίνεται να μην πραγματευτείς και πράγματα του σήμερα, εννοείται, και δεν γίνεται να τα πεις κάποια πράγματα του σήμερα
ενδεχομένως κάποιες φορές χωρίς με την λέξη η οποία θα ξενήσει, η οποία θα είναι σημερινή. Προφανώς όμως μην το κάνεις όταν όλος ο υπόλοιπος στίχος σου φαίνεται ότι είναι ελλειπής. Φαίνεται ότι δηλαδή δεν το κάνεις απλά κατ' επιλογή, το κάνεις γιατί απλά προφανώς δεν ξέρεις. Γιατί και κάπου αλλού παραδίπλα που κοιτάζει το στίχο σου πάσχει. Πάσχει συντακτικά, πάσχει γραμματικά, κάποια άλλα πράγματα. Ενδεχομένως, δηλαδή αν είχε ο Πόντιος του τότε τη γλώσσα του σαν εργαλείο να διαχειριστεί, κάποια πράγματα του σήμερα θα τα λέγει περιφραστικά που εμείς σήμερα θα χρησιμοποιούσαμε άλλες εκφράσεις. Έτερον εκάτερον. Στο σήμερα όμως πιθανόν και αυτός να έχει αφομοιώσει και να έχει προσθέσει και να έχει εξελίξει αυτό τη γλώσσα, γιατί πολύ απλά η γλώσσα είναι ζωντανός οργανισμός και εξελίσσεται και αυτή. Όπως, δηλαδή φανταστείτε, λέω πολλές φορές το εξής παράδειγμα. Λέμε παράδειγμα αραεύω. Ωραία, ψάχνω. Και είναι από το τουρκικό ρήμα αραμάκ. Και λέμε είναι δάνεια της τουρκικής. Ωραία. Και λέμε αντίστοιχα, ας πούμε, σήμερα ένα παιδί του σήμερα λέει, δεν λέει σταθμεύω το αυτοκίνητο, λέει παρκάρω. Έχει πάρει την αντίστοιχη λέξη από την αγγλική, αλλά φαίνεται μια χαρά. Πήρε το park, έβαλε και την κατάληξη στην ελληνική άρο και μια χαρά μας κάνει ελληνικά. Ό,τι ακριβώς κάναμε εμείς. Δηλαδή, παίρναμε το θέμα το τουρκικό, βάζαμε την κατάληξη και το κλείναμε κιόλας με τρόπο ελληνικό, ποντιακό. Μια χαρά, δικιά μας ποντιακή λέξη. Και φανταστείτε, λέω, τον πρώτο πατέρα ever που ακούει για πρώτη φορά το παιδί του να πηγαίνει στο σπίτι και να του λέει πού ήταν ο φίλος σου και λέει τον Εράεβα, τον Εκές. Και να του πει τι είπες, πώς το είπες. Τι ήταν αυτό το καινούριο και δεν είπες τον γύρευα, τον έψαχνα, ξέρω κάτι πιο ελληνικό. Εδώ κάπου ήθελα να κάνω χρήση της λέξης τυπουργικά, της λέξης βέλος και προσπαθούσα να μου πούνε ότι όχι, κακώς το σκέφτησε το βέλος, σαΐτα ή τόκιν ή όκιν το τουρκικό. Γιατί λέω, μα το σαΐτα είναι λατινική επίδραση από το σαγκίτα δάνειο, το όκιν είναι της τουρκικής και το βέλος είναι το μόνο που είναι από το βάρο, το ελληνικό και ελληνικό και μου το απαγορεύει. Δηλαδή δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω αυτό, γιατί δεν μπορώ. Και ευτυχώς δηλαδή, υπήρχε και δεδικασμένο που το είχε κάνει χρήση ο Σιμούλης. Σε δυστυχώς το οποίο δεν το είχα δει εγώ μέχρι τότε και κάπως εκεί, ας πούμε, όταν το ανακάλυψα, ηρέμησα κιόλας. Αυτά. Λοιπόν, επειδή θα πρέπει να κλείσουμε, εγώ ευελπιστώ πως ο στόχος επιτεύχθη και πολλές ερωτήσεις έχουν απαντηθεί. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, τον χρόνο σας και την υπομονή σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη Τζεκούρα που έχει έρθει από Αθήνα, τον Κώστα Καραμασέλη, τον Γιάννη Καραμασέλη και φυσικά τον Βέλο τον Μαναδίδη που έχει πολύ στόχο. Δυο λόγια να μας πει ο Δήμαρχος και τον ευχαριστούμε και για την παραχώρηση της αίθουσας και για όλα τα άλλα. Και που έκατσε 3 ώρες, Δήμαρχος, έκατσε 3 ώρες. Τούμος. Αν δεν είσαι καλά κατευθυνός δεν μπορείς να μιλήσεις. Λοιπόν, καταρχάς να πω καλησπέρα σε όλες, σε όλους σας, σε όλες και για την διοργάνωση αυτής της συζήτησης στο σύλλογό σας, μπράβο, συγχαρητήρια. Αλλά έχω να επισημάνω και εγώ το εξής, δεν είμαι πόντιος, όπως και ο πρώτος ομιλητής, ο κ. Τσεκούρας. Αλλά έχουμε κάτι κοινό. Είμαστε πρόσφυγες όλοι. Και εμείς φέραμε την παράδοση στην Ελλάδα, αλλά υπάρχει λύθη. Δυστυχώς χάνονται ορισμένα πράγματα στη διάρκεια του χρόνου. Προσπαθούμε να παντρέψουμε τα παλιά με τα καινούργια. Όντως, αν φύγει μία γενιά ακόμα, θα δημιουργηθούν σοβαρά προβλήματα πάνω σε αυτό που θέλουμε να κρατήσουμε την παράδοση ζωντανή. Όλα αυτά που κάναμε στις πατρίδες μας, στις αλυσμόνητες πατρίδες. Εύχομαι η προσπάθειά σας να είναι διαρκής και να φέρετε στα νέα τα παιδιά που βλέπω υπάρχουν μαθητές εδώ μέσα, νέα παιδιά, να κρατήσουμε τη σειρά τους αυτά που θα μας μάθετε εσείς. Αυτά που ξέρετε, να τα μεταδώσετε όπως ξέρετε σαν δάσκαλοι που είστε, για να μπορέσει η παράδοση να συνεχίσει. Ευχαριστώ πολύ και καλή νύχτα σας. Σας ευχαριστώ όλους. Να είστε καλά.